Καλησπέρα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στους διαλόγους. Ο Γιώργος Αυγερόπουλος είναι μαζί μας, όπως σας είχαμε ήδη πει από την έναρξη του φόρουμ μας. Οι διάλογοι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχους που υλοποιούνται με την δημοσιογραφική υποστήριξη του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED, που συμπληρώνει και τα 2 του χρόνια, και η έναρξη του τριήμερου φόρουμ έγινε με την προβολή της ταινίας του Γιώργου Αυγερόπουλου. Είδαμε την avant première μόλις τώρα των παρόντων και νομίζω, Γιώργο, θα τα πούμε στη συνέχεια, σου δίνω αμέσως το λόγο. Έχει περάσει ένας χρόνος, νομίζω ότι έχουμε χάσει και την αίσθηση του χρόνου. Άλλος νομίζει ότι ήταν μόλις χθες το πρώτο lockdown, άλλος νομίζει ότι έχουν περάσει πόσα χρόνια που είμαστε σε αυτή την αβεβαιότητα και σε αυτή την μαύρη κατάσταση, γιατί το πρώτο επίπεδο παραμένει το υγειονομικό. Όμως με την ταινία σου ήρθες και άνοιξες μία σειρά επιπέδων, μία σειρά φλοιών όλης αυτής της ιστορίας που θα συζητήσουμε, και μόλις τώρα μάλλον θα ανοίξει και η δημόσια συζήτηση για όλα αυτά τα οποία συμπαρασύρει η υγειονομική κρίση. Έλεγα λοιπόν νωρίτερα ότι παρακολουθήσαμε τους παρόντες, το πρώτο ντοκιμαντέρ παραγωγής μαζί με τον Γιώργο Αυγερόπουλο, τον σκηνοθέτη και δημιουργό και τη Small Planet του IMED. Και πρέπει να πω, επειδή οι αριθμοί πραγματικά είναι αποστομωτικοί, ότι περίπου 2.500 με 3.000 άνθρωποι παρακολουθήσατε live, ζωντανά, μαζί με όλους εμάς την ταινία. Γιώργο, θέλω ένα σχόλιο γι' αυτό, γιατί όλα έχουν γίνει διαδικτυακά, αλλά υπάρχει και μία δύναμη στο διαδίκτυο τελικά. Είναι εντυπωσιακό αυτό. Καταρχήν, εγώ δεν έχω ξανακούσει μια avant première. Όπως γνωρίζετε, η avant première είναι, ξέρετε, μόλις έχει τελειώσει ταινία και τη δείχνουμε για να εισπράξουμε σε ένα περιορισμένο κύκλο. Αλλά είναι υπέροχο που αυτός ο κύκλος έχει ανοίξει, δεν σας κρύβω. Και 2.500 άνθρωποι είναι πραγματικά πάρα πολλοί. Γεμίσαμε 4 μεγάλες αίθουσες κινηματογράφου. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό. Αισθάνομαι συγκινημένος γι' αυτό, δεν σας κρύβω, και το πρώτο που θα ήθελα να κάνω, αυτό που μου έρχεται στο μυαλό, είναι να σας ευχαριστήσω όλους, ειλικρινά. Τους ανθρώπους που το είδαν, και βεβαίως εσένα, το Στρατή, την Αναστασία από τη Small Planet, και κάθε έναν από όσους συνεργάστηκαν σε αυτό το project ξεχωριστά. Μικρότερη ή μεγαλύτερη συμβολή ήταν καθοριστική στην εξέλιξη, να το πω έτσι, αυτής της ταινίας. Τους ευχαριστώ όλους, υπέροχοι επαγγελματίες, λαμπρά μυαλά, υπέροχα. Είναι από τις στιγμές που δημοσιογράφοι μεταξύ τους και ταυτόχρονα δημόσια χαμογελούν, γιατί έχει υπάρξει μια ωραία συνέργεια. Έτσι νομίζω κι εγώ. Και εντάξει, εγώ μιλούσα τώρα για πόσα ήταν, για περίπου 1,5 ώρα τέλος πάντων. Νομίζω πως θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η συζήτηση που θα ακολουθήσει, γιατί όπως είπες και εσύ, φαίνονται αιώνες από το πρώτο lockdown. Θα έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχει ένας πολύ πυκνός χρόνος, ο οποίος πραγματικά κυλά διαφορετικά. Εγώ αυτό το νιώθω δηλαδή. Και έχουν συμβεί πάρα πολλά σε όλο αυτό το διάστημα, και επειδή ακριβώς αυτό είναι κάτι που ήρθε για να μείνει, νομίζω πως θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας τα πάντα όσα έχουν γίνει, να μπορέσουμε να αντλήσουμε συμπεράσματα από αυτή την περίοδο, να μπορέσουμε να σκεφτούμε την επόμενη μέρα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πιστεύω, και να έχουμε μία θέση στο δημόσιο διάλογο. Θεωρώ ότι αυτή η ταινία μπορεί να συμβάλλει στο δημόσιο διάλογο, αν ελπίζω τουλάχιστον να είναι χρήσιμη για αυτό, και έτσι να πάμε, ξέρετε, να συζητήσουμε ως κοινωνία. Είναι πολύ σημαντικό να συζητάμε. Δεν συζητάμε, είναι πάρα πολύ αυτό. Το έχουμε ξεχάσει, και γι' αυτό γεννήθηκε και η ανάγκη για την πρωτοβουλία των διαλόγων, αυτό το οποίο κάνουμε εδώ και 3 χρόνια, και έλεγα νωρίτερα ότι είμαστε σε ένα διαφορετικό περιβάλλον. Έχουν ξαναυπάρξει οι διάλογοι σε περιβάλλον δημοσιογραφικό. Ωστόσο, πρέπει να πω ότι οι διάλογοι, κάνω μια πολύ μικρή παρένθεση, λέγαμε πριν από 1-2 μήνες συμπλήρωσαν τα 3 τους χρόνια. Συμπτωματικά, αλλά και όχι, και λέω όχι γιατί η επικαιρότητα το επιτάσσει κάθε φορά. Κάθε χρόνο έχουμε συζητήσει αφορμής δοθήσεις για τη δημοσιογραφία. Έγινε και την πρώτη χρονιά, έγινε και τη δεύτερη χρονιά, και να που είμαστε και πάλι εδώ και συζητάμε. Υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά.
Και θα ήθελα να το επισημάνω αυτό, γιατί το είδαμε και οι διάλογοι όντας παρόντες όλη αυτή τη χρονιά και εξακολουθούμε ότι πλέον δεν καταγράφουμε την όποια επικαιρότητα συμβαίνει οι διάλογοι. Αντιθέτως, πλέον παίρνουμε θέση και στη δημόσια συζήτηση έχουμε πια παρέμβαση. Έτσι λοιπόν οι διάλογοι παραμένουμε συνειδητά, ξαναλέω, και όσο πιο ενεργά γίνεται παρόντες. Και αυτό έχει ιδιαίτερα μεγάλη σημασία και δυναμική που λέγαμε και νωρίτερα. Θυμίζω και πάλι το ότι βρισκόμαστε στην πρώτη μέρα του φόρουμ για τη συμπλήρωση των 2 χρόνων IMED, του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού Reflect Reform Restart. Κάθε λέξη και μια μέρα, κάθε λέξη και αντίστοιχος προβληματισμός, αλλά και αντίστοιχες πρακτικές και ανταλλαγή ιδεών και απόψεων. Είμαστε στο Reflect, είμαστε στην καταγραφή. Και το επεσήμανε στην αρχή, σήμερα το απόγευμα, όταν ξεκινήσαμε, και ο Στρατής, ο Διευθυντής Προγραμμάτων και συνειδητής βεβαίως του IMED, ότι υπάρχει ένα πολύ ιδιαίτερο στοιχείο στην ταινία σου, Γιώργο, το γεγονός ότι κατέγραψες παράλληλα και την ώρα που συνέβαινε το ότι συνέβαινε, ενώ ακόμα παραμένουμε όλοι εν μέσω πανδημίας. Δεν παρακολούθησες όλη αυτή την ιστορία μέχρι που έκλεισε και ήρθες να μας το παρουσιάσεις. Οπότε όλα αυτά τα ζητήματα παραμένουν ανοιχτά. Και αν γυρίσει κανείς ακόμα και στους διαλόγους του περασμένου Απριλίου, Μαΐου, ήταν εκείνος ο μήνας που κι εμείς ψάχναμε να βρούμε από φυσική παρουσία πώς θα περάσουμε στη διαδικτυακή επικοινωνία. Και περάσαμε, αλλά αν αναλογιστεί κανείς ό,τι έχουμε συζητήσει και μαζί που έχουμε συζητήσει στους διαλόγους, τα ερωτήματα παραμένουν ακόμα, δεν έχουν απαντηθεί. Είναι ερωτήματα που άπτονται κοινωνικών ζητημάτων, ψυχολογικών ζητημάτων, ηθικών ζητημάτων, οικονομικών ζητημάτων και ούτω καθεξής. Πήραμε μια πάρα πολύ μεγάλη γεύση από την ταινία σου. Δεν θέλω να μακρηγορήσω παραπάνω. Θέλω να πω μόνο ότι το ντοκιμαντέρ θα αποτελέσει τη βασική αφετηρία, το βασικό σημείο εκκίνησης της σημερινής μας συζήτησης, όλες τις σκέψεις τις οποίες μας γέννησε, τους προβληματισμούς, τις διαφωνίες ενδεχομένως, γιατί υπάρχει και η πολιτική στη μέση, που πολύ συχνά την ταυτίζουμε με την κομματική χρειά, αλλά όπου πολιτική σημαίνει και στρατηγική και σημαίνει και ευθύνη, που χρειάζεται και κριτική, οπότε μπαίνουν όλα στο τραπέζι, άρα είμαστε έτοιμοι για έναν ανοιχτό διάλογο και εμείς και δεν θα είμαστε μόνοι μας. Θα ήθελα μόνο να πω ότι όλη αυτή η ιστορία ξεκίνησε την Άνοιξη, όταν αναρωτιόμασταν οι δημοσιογράφοι του οργανισμού και όσοι ήμασταν και παραμένουμε στο στενό δίκτυο του IMED, και τώρα τι κάνουμε. Όταν βρεθήκαμε κι εμείς κλεισμένοι σπίτι μας, όταν δημοσιογράφοι δεν μπορούσαν να βγουν έξω για να κάνουν τη συνέντευξη, πρέπει να σηκώσουν ένα τηλέφωνο, δεν μπορούσαν να πάνε απαραίτητος να δουν και να διασταυρώσουν αυτό το οποίο συμβαίνει, αλλά έπρεπε να σηκώσουν ένα τηλέφωνο ή να κάνουν ένα call, όπως λέμε. Έγινε όλη μας η ζωή μια τηλεκόνφερανση, ένα call. Τότε λοιπόν η τεράστια αυτή υγειονομική κρίση που μας έκανε να αναθεωρήσουμε τα πάντα, από τον τρόπο που δουλεύουμε, από τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε ενδεχομένως ακόμα και την ίδια μας τη δουλειά, μας ένωσε, συνειδητοποιώντας και εμείς από την πλευρά μας ότι οφείλουμε να είμαστε παρόντες, ακόμα και αν είμαστε κλεισμένοι μέσα στα σπίτια μας. Έτσι λοιπόν τον Απρίλιο του 2020, μέσω του πρώτου μέρους του project Παρόντες, έγινε μια παρέμβαση στο δημόσιο χώρο με τη σύμπραξη 16 δημοσιογράφων, φωτοδημοσιογράφων και κινηματογραφιστών, που κατέγραψαν όλους εκείνους που βρίσκονταν, βλέπουμε εδώ υλικό μαζί με τα ονόματα όλων των δημιουργών, εκείνων που βρίσκονταν πραγματικά στην πρώτη γραμμή, εκείνων που βρίσκονταν έξω, είτε από υποχρέωση λόγω της δουλειάς τους, είτε από ανάγκη. Έτσι λοιπόν καταφέραμε να καταγράψουμε μέσα από 12 μίνι ντοκιμαντέρ, 10 βίντεο, 156 φωτογραφίες και να τα παρουσιάσουμε σε περισσότερα από 600 σημεία σε ολόκληρη την Ελλάδα, κάνοντας και τον ευρύτερο κόσμο του IMED ιδιαίτερα δραστήριους από τη δική μας πλευρά σε αυτό το οποίο συνέβαινε. Θέλω λοιπόν σε αυτό το σημείο να καλωσορίσω αρκετούς από τους 16, οι οποίοι συμμετείχαν μέσω υλικό το οποίο παραχώρησαν ή υλικό το οποίο δημιούργησαν
και για την ταινία, για το επόμενο βήμα, το επόμενο μεγάλο βήμα του project Παρόντες, και είναι μαζί μας, τους βλέπουμε. Θα τους παρουσιάσω αμέσως τώρα. Είναι η Σοφία Εξάρχου, σκηνοθέτης, παραγωγός και σεναριογράφος, η Μαριάννα Κακαουνάκη, δημοσιογράφος, ο Γιάννης Κολεσίδης, φωτοδημοσιογράφος, ο Κώστας Κουκουμάκας, δημοσιογράφος, ο Γιώργος Μουτάφης, φωτοδημοσιογράφος, δημιουργός, ο Γιάννης Τρενογιάννης, δημοσιογράφος, η Αλεξία Τσαγκάρη, ρεπόρτερ και δημιουργός, η Φίβη Φρονίστα, δημοσιογράφος, παραγωγός και βιντεόγραφερ, καθώς επίσης είναι μαζί μας στη συζήτηση η Φένια Χαλά, δημοσιογράφος, παραγωγός από την ομάδα του Γιώργου Αυγερόπουλου και τη Small Planet, και η Έλενα Αποστολίδου, δημοσιογράφος, ανταποκρίτρια από τη Θεσσαλονίκη, την πόλη που πόνεσε πάρα πολύ, και βέβαια συνολικά η Βόρεια Ελλάδα έχει ένα δικό της κομμάτι σε όλη αυτή την ιστορία, μαύρο κομμάτι σε αυτή την ιστορία. Επίσης, συνεργάτης του Γιώργου Αυγερόπουλου. Σας καλωσορίζουμε όλους και ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας σήμερα σε αυτή την συζήτηση που θέλουμε να επικεντρωθούμε τόσο γύρω από την επικαιρότητα, όσο γύρω από τη δουλειά μας, όσο όμως και γύρω συνολικά από την ποιότητα της ενημέρωσης την οποία λαμβάνουμε. Ένα φαινόμενο το οποίο δεν είναι προφανώς αμιγώς ελληνικό, αλλά το παρακολουθούμε και στην Ευρώπη, την υπόλοιπη Ευρώπη, την όχι τόσο ενωμένη Ευρώπη, όπως είδαμε, Γιώργο, για ακόμα μία φορά να παρουσιάζεται και στη δεδομένη συνθήκη της πανδημίας, το αποτύπωσες και στην ταινία. Και να πω βεβαίως ότι, και φυσικά και στην άλλη άκρη του Ατλαντικού, για να μην ξεχνιόμαστε τι συμβαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θέλω να πω όμως ότι πέραν ημών περιμένουμε τα δικά σας ερωτήματα, τα δικά σας σχόλια, τις δικές σας τοποθετήσεις, τις δικές σας θέσεις, ελεύθερα και ανοιχτά, έτσι όπως όλοι και όλες ξέρετε ότι κάνουμε στους διαλόγους κάθε φορά. Αυτό είναι η συζήτηση, δεν είναι συμφωνία, ούτε να διατυπώσουμε τις ίδιες ιδέες και ίδιες απόψεις. Θέλουμε να δούμε τι μας, όχι αφήνει, γιατί δεν έχουμε περάσει την κρίση, τι, αν θέλετε, μας ξεσκεπάζει όλη αυτή η ιστορία, έτσι όπως την είδαμε τους 12 μήνες τώρα να αποτυπώνονται στην ταινία του Γιώργου Αυγερόπουλου. snfdialogues.org/questions. Περιμένουμε τις ερωτήσεις σας. Ερωτήσεις φυσικά ή σχόλια μπορείτε να μας στέλνετε και στο Facebook και στο Instagram. Μας βρίσκεται SNF Dialogues, και φυσικά μέσα από την πλατφόρμα που μας παρακολουθείτε στο πλαίσιο του φόρουμ του IMED, forum.imed.org. Οι ερωτήσεις και τα σχόλιά σας πολύ καλά γνωρίζετε ότι θα εμφανίζονται στην οθόνη και απευθείας τα απευθύνουμε με τη σειρά μας σε όλους τους συμμετέχοντες σε αυτό το πολύ, πολύ ωραίο διάλογο που έχω την αίσθηση ότι θα κάνουμε αμέσως τώρα. Θέλω να ξεκινήσω από σένα, Γιώργο, και να σε ρωτήσω, έχοντας πια δημιουργήσει την ταινία και έχοντας ολοκληρώσει και παραδώσει και παρουσιάσει σήμερα στο κοινό που παρακολούθησε το έργο και την συμβολή των παρόντων ή των απόντων, ποιοι ήταν για σένα και ποιοι παραμένουν για σένα οι παρόντες εν μέσω πανδημίας? Κοίταξε, υπάρχει μια έκφραση που λέει για του χρόνου να είμαστε στο μέτρο, να είμαστε ζωντανοί δηλαδή ακόμα. Νομίζω ότι όσοι είμαστε ζωντανοί αυτή τη στιγμή που μιλάμε, νομίζω πως θα πρέπει να είμαστε παρόντες με όλη μας την ύπαρξη, για να μπορούμε να παρατηρούμε, να βλέπουμε, να καταγράφουμε, να αντιδρούμε σε όσα γίνονται, αν θέλει, στη μνήμη όλων όσων χάθηκαν εκ μέρους τους. Δεν πρέπει αυτή η απώλεια να είναι μια απλή αναφορά από αριθμούς. Και για μένα αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή συγκλονίστηκα η πρώτη φορά γύρω εκεί στο Νοέμβριο του 2020, όταν η χώρα έχασε 2.000 ανθρώπους, ξεπέρασε νεκροί τους 2.000 από τον κορονοϊό. Σκέφτηκα και μπήκα δηλαδή και έψαξα τους πληθυσμούς, ας πούμε, των νησιών που μου αρέσουν και πηγαίνω, ας πούμε, διακοπές, μικρά νησιά συνήθως, και είδα ότι ήταν σαν να είχαν χαθεί οι πληθυσμοί του Καστελόριζου, της Ανάφης, της Αστυπάλειας και της Φολεγάνδρου. Δηλαδή αυτό δεν είναι ελαφρύ, και πόσο μάλλον τώρα που οι νεκροί έχουν ξεπεράσει τους 6.000 για ένα πληθυσμό 10 εκατομμυρίων ανθρώπων σε μια τέτοια χώρα. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό.
Δηλαδή είναι σαν να έχουμε πτώσεις αεροπλάνων, ας πούμε, πάρα πολύ συχνά. Και άμα κάνουμε τις διαιρέσεις, ας πούμε. Άρα αυτό ήταν και το πρωταρχικό μέλημα και πιστεύω ότι ο τίτλος από μόνος του, ας πούμε, δηλώνει ακριβώς αυτό. Δεν ήταν εύκολο το εγχείρημα, ακριβώς για αυτό που είπες, ότι είναι μια ιστορία που βρίσκεται σε εξέλιξη και κάπου που χρειαζόσουν να πατήσεις την άλλη μέρα ενδεχομένως να άλλαζε ή κτλ. Αυτή τη στιγμή όμως βρίσκομαι νομίζω ότι δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα από όσα υπόθηκαν στο ντοκιμαντέρ, γιατί είναι πράγματα τα οποία έχουν γίνει, έχουν σημαδέψει, αν θέλετε, την ελληνική κοινωνία. Και η δική μου θέση, η οποία βρίσκεται μες στην ταινία, όπως σε κάθε ταινία ντοκιμαντέρ, η θέση του δημιουργού είναι μέσα, δεν γίνεται αλλιώς. Νομίζω πως, εντάξει, η υγειονομική κρίση αναλύεται καθημερινά ή κάθε βράδυ, αν θέλετε, στα δελτία ειδήσεων. Διαβάζουμε άρθρα, δημοσιογράφους από ειδικούς, λένε για τα εμβόλια, λένε για καινούργια φάρμακα. Ωραία. Αυτά που δεν ακούγονται είναι ορισμένα από αυτά τα πράγματα για τα οποία μιλήσαμε στο ντοκιμαντέρ, δηλαδή για την σχέση, για το πώς χρησιμοποιείται η πανδημία για να περάσουν πολιτικές, για το πώς γίνεται προσχηματική πολλές φορές η χρήση της, για το τι θα γίνει με τα εργασιακά εν είδη πανδημίας, για το τι θα γίνει με συνταγματικά κατοχυρωμένα δικαιώματα, τα οποία αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι οπισθοχωρούν κάπως, έτσι, εξαιτίας του φόβου του θανάτου, του πραγματικού φόβου της πανδημίας, αν θέλετε. Νομίζω ότι αυτά είναι τα ζητήματα και φυσικά το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Δηλαδή αν θα επιστρέψουμε στις πολιτικές και στο debate που είχαμε πριν από την πανδημία. Για μένα αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, δεν συζητείται στη δημόσια σφαίρα. Είναι κάτι το οποίο θα το αφήσουμε για μετά, ας πούμε. Αλλά είναι κρίσιμο, είναι εξαιρετικά κρίσιμο. Γιατί νομίζω αν γυρίσουμε πάλι πίσω έτσι όπως ήμασταν, εκεί που ήμασταν, με τις πολιτικές σκληρής λιτότητας, με τις περικοπές για τους πολλούς, νομίζω ότι δεν έχουμε μάθει τίποτα από ό,τι μαθήματα μας έδωσε αυτή η κρίση. Η κρίση για πολλούς μπορεί να είναι ευκαιρία, για μας όμως τους απλούς ανθρώπους θα μπορούσε να είναι ένα πολύ μεγάλο μάθημα. Γιατί, ας πούμε, μάνι μάθαμε ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Ποιο είναι αυτό το σημαντικό πράγμα, που είναι πάρα πολύ απλό? Ότι αν το κράτος θέλει, μπορεί. Αυτό μάθαμε. Αν το κράτος θέλει να κάνει, πράγματα μπορεί. Ξαφνικά εκεί που δεν είχαμε, δεν είχαμε λεφτά για το ένα, για το άλλο, σκληρή λιτότητα κτλ., η οποία είχε επιβληθεί με νύχια και με δόντια 10 χρόνια, τα προηγούμενα 10 χρόνια, ξαφνικά είδαμε όχι μόνο στην Ελλάδα και σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να εισραίουν τεράστια ποσά στην οικονομία. Είδαμε να κατασκευάζονται μονάδες εντατικής θεραπείας και ξαφνικά το ΕΣΥ να γίνεται το στήριγμα μιας ολόκληρης κοινωνίας, εκεί που υπήρχαν δράσεις και η θέληση από προηγούμενες κυβερνήσεις να διαλυθεί τελείως. Έτσι. Αυτό το πράγμα νομίζω πως πρέπει να μείνει. Πρέπει να αποτελέσει ένα πολύ μεγάλο μάθημα για όλους μας. Ένα επίσης ακόμα ενδιαφέρον στοιχείο είναι το πώς όλοι είχαμε την ανάγκη να ενημερωθούμε. Και εδώ πέρα έρχεται και ανοίγει μια μεγάλη συζήτηση για την ποιότητα της ενημέρωσης που λαμβάνουμε. Μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το πώς διαχωρίζουμε τι είδους πληροφορία λαμβάνουμε αναλόγως από πού τη λαμβάνουμε. Από πού τη λαμβάνουμε. Και αντίστοιχα το κατά πόσο έχουν όλοι οι επαγγελματίες στον χώρο την δυνατότητα να έχουν πρόσβαση στην πληροφορία, πρόσβαση στο περιεχόμενο προκειμένου να ενημερώσουν. Και θέλω σε αυτό το σημείο να βάλουμε στη συζήτηση όλους και όλες για να ακούσουμε και από εσάς προσωπικά. Ξεκινώ έτσι όπως βλέπω τα παράθυρα από πάνω προς τα κάτω. Θα ξεκινήσω από την Φίβη Φρονίστα, για να ακούσουμε λίγο και από όλους εσάς, ο καθένας σε διαφορετικό πεδίο και τομέα, στο χώρο όμως ευρύτερα των media, στο χώρο ευρύτερα της δημοσιογραφίας. Ποια ήταν, αν θέλετε, η μεγαλύτερη πρόκληση την οποία αντιμετωπίσατε? Ποιο είναι
το σημείο εκείνο το οποίο σας προβλημάτισε κατά κύριο λόγο και σας έχει προβληματίσει όλο αυτό το διάστημα, τόσο ως προς την επικαιρότητα ή ως προς τον τρόπο που κληθήκατε να κάνετε τη δουλειά σας, είτε στο πλαίσιο των παρόντων από τις ιστορίες που καταγράψατε ο καθένας και κάθε μία, είτε από τα μέσα στα οποία εργάζεστε. Φίβη. Καλησπέρα. Πολύ χάρηκα να πω που την είδα, που είδα τα κομμάτια τα δικά μας και τα δικά σου που όλα τα έβλεξες μαζί. Πολύ ωραίο ήταν και που τα ξαναθυμήθηκα με όλα αυτά, που για μένα θυμήθηκα πόσο ήταν αυτός ο φόβος στην αρχή, που ήταν το άγνωστο, αλλά που έπρεπε να πάμε και να κάνουμε ρεπορτάζ και ήταν αυτός ο φόβος, τι να κάνω και πώς αναφορέσω και να βάλω τέτοια, αλλά και αν πάω κοντά στους παππούδες, στο γυροκομείο ας πούμε, ήταν μεγάλο το άγχος, το να μην κολλήσουμε ούτε εμείς, ούτε οι άνθρωποι που θέλαμε να πάρουμε συνεντεύξεις. Και όλο αυτό έπρεπε να κάνεις ένα καινούριο λογαριασμό, δηλαδή να πεις θα το δοκιμάσω εκεί, θα πάω παραπέρα. Ήταν αυτό το άγνωστο που μας τρέναρε όλους και πολλά πράγματα δεν γινόντουσαν να γίνουν. Γινόντουσαν από πολύ μακριά, δηλαδή ήταν η κάμερα να είναι μακριά για να μην είσαι κοντά στον άλλο, να μην περνάς πολλή ώρα μέσα σε ένα μέρος, που προφανώς αυτό είχε επιπτώσεις, όπως είδαμε με τι έγινε στη Μόρια, ας πούμε, που αναγκαστικά δεν μπορούσαμε να μπούμε, δεν μπορούσε να μας μιλήσει κανείς, ακόμα αυτό συμβαίνει και αυτό είναι το δύσκολο. Αυτομάτως αλλάζω τη σειρά και η αναφορά σου στη Μόρια με πηγαίνει στο Γιώργο Μουτάφη. Γιώργο, μας ακούς? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βρίσκομαι για άλλη μια φορά στη Λέσβο. Μιας και που το έφερε η κουβέντα, να πούμε ότι αυτή τη στιγμή στη νέα δομή του Καράτεπέ, στο Μαυροβούνι, είναι 7.000 άνθρωποι σε θερμοκρασίες που τώρα δεν έχω δει πόσο είναι, πρέπει να είναι γύρω στο 0. Είναι ουσιαστικά πεταμένοι σε σκηνές πάνω στη θάλασσα. Και δεν νομίζω να μας τιμάει και ιδιαίτερα η συγκεκριμένη κατάσταση. Έχοντας όλη αυτή την εμπειρία του προσφυγικού, της μετακίνησης πληθυσμού του 2015-2016, είναι ένα δράμα. Εγώ θέλω να τοποθετηθώ για το πώς εγώ ως φωτορεπόρτερ, κινηματογραφιστής, κάλυψα πήρα μέρος στο συγκεκριμένο έργο του Γιώργου του Αυγερόπουλου και τι εμπόδια είχα. Κυρίως ασχολήθηκα από την αρχή της πανδημίας, όταν ακόμα φτιαχνόντουσαν οι πρώτες COVID κλινικές. Μια μικρή παρένθεση, άμα μου επιτρέπετε, θέλω να στείλω τη μεγάλη μου αγάπη στους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή έχουν βάρδια σε κάποια μονάδα εντατικής θεραπείας ή στα τμήματα επιγόντων περιστατικών ή σε μονάδες αυξημένης φροντίδας. Ειλικρινά οι άνθρωποι μπαίνουν φορώντας τα μέτρα προστασίας, αυτή την άσπρη στολή του αστροναύτη που λέμε, και βγαίνουν βρεγμένοι, μουσκεμένοι από τον υδρόντα, 8 ώρες. Δεν θέλω να τοποθετηθώ για τα εργασιακά τους, αυτά δεν είναι η δουλειά μου. Απλά θέλω να σας πω τι είδα και θέλω να σας υπενθυμίσω ότι ακούγοντας και τον Γιώργο να μιλάει και εσάς και για την κουβέντα που μετά, για να βοηθήσω την κουβέντα στη συνέχεια, δεν έχει τελειώσει ακόμα, γιατί το κουβεντιάζουμε λες και έχει τελειώσει. Οι πανδημίες ιστορικά έχουν 3 κύκλους. Τώρα είναι η αρχή του τρίτου κύκλου. Πιστεύω ότι τα πράγματα θα γίνουν πολύ, πολύ, πολύ χειρότερα. Θα ξανατοποθετηθώ αργότερα αν χρειαστεί. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Το έργο του Γιώργου τώρα το είδα και εγώ, με άγγιξε. Θυμήθηκα και εγώ στιγμές, μου ήρθαν και εγώ από την οθόνη που το είδα, μυρωδιές, έτσι, καταστάσεις δύσκολες. Ως φωτορεπόρτερ δεν είχα κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στην πρόσβαση να πάω κάπου να κάνω τα πλάνα μου, εκτός από κάποιες περιπτώσεις, γιατί ασχολήθηκα και με τη Μόρια, αλλά και όπως είχε πει και ένας κύριος καθηγητής σε ένα σεμινάριο του IMED, καμιά φορά, Φίβη, είναι αυτό που λες, καλύτερα να ζητάμε συγγνώμη παρά να ζητάμε άδεια. Έτσι το δούλεψα.
Μαριάννα Κακαουνάκη. Εγώ ήθελα να πω καταρχήν συγχαρητήρια, Γιώργο, για την ταινία. Εγώ νομίζω ότι ήταν πολύ δύσκολο όλο αυτό το διάστημα να μην είμαστε παρόντες ως δημοσιογράφοι. Συγκεκριμένα, εγώ πέρυσι το Φεβρουάριο, όταν ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία, είχα μόλις πάρει μια άδεια άνευ υποδοχών για να συγκεντρωθώ σε ένα άλλο project και μου φαινόταν αδιανόητο ότι όλο αυτό το πράγμα εκτελήσεται γύρω μου και εγώ δεν είμαι εκεί. Οπότε επέστρεψα στην εφημερίδα και μέσω των παρόντων μετά μπήκα σε αυτή την ομάδα και καταγράψαμε όσα μας συνέβαιναν. Εννοείται πως υπήρχαν δυσκολίες. Η πρώτη είχε να κάνει με αυτό που είπε η Φίβη, το άγνωστο και ο φόβος που νιώθαμε. Αλλά και όταν αισθάνθηκα πως ξέρω πια πώς να προφυλαχτώ εγώ, συνειδητοποίησα πως πολλοί δεν ήταν εκεί προσβάσιμοι πλέον. Και έτσι προέκυψε και η δεύτερη βασική δυσκολία που αντιμετώπισα, ότι πολλές υπηρεσίες, ίσως με αφορμή ή με δικαιολογία τον κορονοϊό, απλά δεν μπορείς να τους βρεις πια. Δηλαδή, δεν απαντούσαν στο τηλέφωνο ή δεν απαντούσαν στα email. Και θυμάμαι, συμμετείχα σε μια έρευνα με κάποιους Αμερικάνους σε κάτι άσχετο με τον κορονοϊό και προσπαθούσα να τους εξηγήσω πως ο υπάλληλος που είχε τα στοιχεία που χρειαζόμασταν δούλευε από το σπίτι, δεν είχε κάνει εκτροπή στο τηλέφωνο, δεν απαντούσε στα email, οπότε ήταν αδύνατον να έχουμε οποιαδήποτε επικοινωνία. Θα επανέλθουμε στο θέμα της προσβασιμότητας, γιατί από τη μία είναι η περίπτωση που περιέγραψες, Μαριάννα, από την άλλη είναι και η περίπτωση λίγο της άναρχης διαχείρισης σκόρπιων δεδομένων, τα οποία θα μπορούσαν να συγκεντρωθούν και κάτι να σχηματίσουν σε εικόνα, το οποίο ενδεχομένως να μας είναι χρήσιμο σε όλο αυτό το οποίο είναι πρωτόγνωρο για τον επιστήμονα στο βαθμό που είναι, για τον πολιτικό στο βαθμό που πρέπει να εκπονήσει μια πολιτική, στον δημοσιογράφο που πρέπει να το καλύψει. Είναι πολλά τα επίπεδα τα οποία έχω την αίσθηση και εγώ σε αυτό το πυκνό χρονικό διάστημα ότι ήρθαν όλα μαζί στην επιφάνεια. Έλενα Αποστολίδου, στη Θεσσαλονίκη που είδαμε να συμβαίνει ό,τι συνέβη, πώς αποτυπώνεται όλη αυτή η πραγματικότητα την οποία μιλάμε? Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια στο Γιώργο για την εξαίρετη δουλειά του και σε όλους όσους συμμετείχαν. Ήταν ιδιαίτερα δύσκολες οι συνθήκες. Το μεγαλύτερο μέρος για μένα της συμμετοχής μου στο ντοκιμαντέρ του Γιώργου Αβγερόπουλου έγινε κατά το δεύτερο κύμα της πανδημίας, το οποίο υπήρξε σφοδρό για τη Θεσσαλονίκη. Έγιναν δηλαδή τα γυρίσματα μέσα σε κλίμα φόβου, αγωνίας, της αρρώστιας και του θανάτου, όπως ακούσαμε και στο ντοκιμαντέρ. Ο ιός ήταν κοντά στα σπίτια μας, αλλά και ο θάνατος των ασθενών είχε πια τα ονόματα γνωστών και συγγενών μας. Εγώ θα έλεγα πως ήταν πολλές και δύσκολες οι συνθήκες, αλλά νομίζω ότι μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπε η Μαριάννα, ότι το πιο δύσκολο θα ήταν ίσως να μην ήμουν μέρος της καταγραφής αυτών των στιγμών που ζούμε. Και επίσης θεωρώ πως είναι και μια πρόκληση, γιατί αν οι επιστήμονες της υγείας αγωνίστηκαν όλο αυτό το διάστημα για να μάθουν πώς να αντιμετωπίσουν την πανδημία, οι δημοσιογράφοι νομίζω αγωνιστήκαμε για να μάθουμε πώς να παρουσιάσουμε αυτή την κατάσταση. Οι δυσκολίες ήταν πολλές και δεν ήταν μόνο στην πρόσβαση στις πηγές. Θεωρώ πως είναι πολύ δύσκολο καταρχάς να εργάζεσαι έχοντας μέσα σου μόνιμα μια επισήμανση ότι πρέπει να προσέχεις, να λαμβάνεις όλα τα μέτρα και για σένα αλλά και για το συνεργείο με το οποίο εργάζεσαι μαζί. Να εργάζεσαι με καλυμμένα τα χαρακτηριστικά σου, το οποίο σε περιορίζει γενικότερα στη σύνδεσή σου με την πηγή ή με το συνεντευξιαζόμενο. Θα πρέπει να υιοθετήσεις κάποια άλλα εργαλεία. Αλλά και αυτό που είπες και εσύ, Άννα, το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς γίνεται πια από απόσταση, μέσα από τηλεφωνικές συνεντεύξεις και Skype. Γεγονός που αποτελεί μεγάλο ντιζαβαντάζ για τη δουλειά μας, νομίζω, γιατί χάνεται πολλές φορές η ουσία σε όλο αυτό που πάμε να κάνουμε. Αλεξία Τσακάρη, εσύ ταξίδεψες όταν δεν ξέραμε πώς ακριβώς να μετακινηθούμε, ενώ αν δεν έχουμε δουλειά προφανώς, και ταξίδεψες καταγράφοντας ένα κομμάτι το οποίο στη δημόσια συζήτηση τουλάχιστον δεν έχει ανοίξει, παρά το γεγονός ότι πέρασε καλοκαίρι, παρά το γεγονός ότι όλη αυτή η παραγωγή που καλλιεργήθηκε δεν καταναλώθηκε. Γεια σας και από μένα. Συγχαρητήρια για την ταινία. Σπουδαία δουλειά. Εγώ πριν απαντήσω σε αυτό που με ρώτησες, να πω ότι η πρώτη μου επαφή με την πανδημία ήρθε
από την πολύ αρχή και ήρθε σε αυτή την περιοχή, στην Ηλία και στην Αχαΐα, γιατί μαζί με μένα και πηγαίνοντας να κάνω ένα τελείως διαφορετικό θέμα και μην γνωρίζοντας τίποτα για την πανδημία, ταξίδευε και το πούλμαν από τους Αγίους Τόπους, οπότε φτάνοντας στην περιοχή, έφτασε μαζί μου και το πούλμαν με τα κρούσματα, με τους ανθρώπους που νοσούσαν και δεν ήξερα πού να απευθυνθούν. Οπότε από πολύ κοντά και σε μια πολύ κλειστή, μικρή κοινωνία, έζησα όλο αυτό το άγχος, την αβεβαιότητα, την ανασφάλεια και πού πάμε τώρα και πού απευθυνόμαστε και πώς προστατευόμαστε και ένα mini lockdown που επιβλήθηκε στην περιοχή από τις πρώτες κιόλας ημέρες. Οπότε κλήθηκα από πολύ νωρίς να λάβω μόνη μου αποφάσεις για το πώς θα προστατευτώ και πώς θα προστατεύσω και τους ανθρώπους και συνειδητοποίησα πολύ... κυρίως παραδέχτηκα ως προς τον εαυτό μου ότι το ρεπορτάζ για το οποίο είχα πάει στην περιοχή για να κάνω δεν θα ολοκληρωνόταν. Γιατί το βασικό θέμα ήταν άλλο πλέον και δεν μπορούσα εγώ, αισθανόμουν εκτός τόπου και χρόνου, να ρωτάω τους ανθρώπους για κάτι άλλο, ενώ είχαν υπερβολικά πολλά προβλήματα. Και εδώ έρχομαι στην ερώτηση, είναι ότι... Είναι μια περιοχή η οποία δεν είναι από τις πρώτες πληγήσεις από την COVID-19, αλλά είχε και είχαν οι άνθρωποι της οικονομικά προβλήματα τεράστια. Πιο συγκεκριμένα οι αγρότες, οι οποίοι πολλές φορές περνάνε απαρατήρητοι γιατί είναι οι τελευταίοι στον κρίκο της αλυσίδας και κανένας δεν ασχολείται, οι οποίοι ήταν σε κατάσταση... εξαθλίωσης, γιατί όταν δουλεύεις μια ολόκληρη σεζόν για να παράξεις 1 μήνα, 2 μήνες και εκεί να βγάλεις όλα της προηγούμενης χρονιάς αλλά και να πάρεις και για την επόμενη τους ώστε να μπορέσεις να ξανακαλλιεργήσεις, εκεί βλέπεις την απόγνωση των ανθρώπων οι οποίοι προσπαθούσαν να πουλήσουν τα προϊόντα τους σε εξευτελιστικές τιμές και πάλι δεν τα κατάφεραν, γιατί τα ξενοδοχεία ήταν κλειστά, γιατί η αγορά ήταν κλειστή, γιατί οι άνθρωποι είχαν φοβηθεί και μέναν στο σπίτι τους, οπότε όλα ήταν πάρα πολύ δύσκολα και όταν είσαι εκεί και βλέπεις έναν άνθρωπο να καταστρέφει τον κόπο μιας ολόκληρης χρονιάς, είναι σοκαριστικό και ψυχολογικά δεν ξέρω αν θα ξεχάσω ποτέ αυτές τις στιγμές, να καταστρέφεις όχι απλά και να πετάς ένα τελάρο με προϊόντα, αλλά να καταστρέφεις χιλιάδες στρέμματα. Και αυτό νομίζω ότι θα έπρεπε να μπει στο διάλογο και να υπάρξει μια υποστήριξη. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν πάρει κάποια σημαντική υποστήριξη, ώστε να μπορέσουν να ξανακαλλιεργήσουν και χρωστώντας χιλιάδες ευρώ βρίσκονται στα όρια της εξαθλίωσης αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε πολύ Αλεξία, βλέπουμε το μεταξύ ότι έχουν ήδη αρχίσει να φτάνουν οι πρώτες ερωτήσεις και τοποθετήσεις για την ταινία που παρακολουθήσαμε, Γιώργο. Τώρα για την ακρίβεια βλέπουμε ένα κομμένο μήνυμα να έχει έρθει. Το λέω αυτό προκειμένου να δούμε αν μπορούμε να εμφανίζουμε και τη συνέχεια των μηνυμάτων. Ερχόμαστε πολύ γρήγορα στα σχόλιά σας και στις ερωτήσεις που μας στέλνετε. Υπήρχε και μια ερώτηση πάρα πολύ ωραία πριν. Αφού τοποθετηθούν όλοι οι συνάδελφοι θα την ξαναδούμε την ερώτηση. Θέλω να έχουν όλοι όμως λόγο. Κώστας Κουμάκας. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια Γιώργο, ήταν πολύ ωραία η δουλειά, πολύ όμορφη και ουσιαστική. Έχω ως ένα σχόλιο πρώτο που θέλω να κάνω είναι κάτι που ανέφερε λίγο η Μαριάννα νωρίτερα. Η πρόσβαση σε αυτό που λέμε στις πηγές. Υπάρχει μια γενικότερη επίκληση σε μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης τον τελευταίο 1 χρόνο σε όλα. Οι αρχές, οι δημόσιες υπηρεσίες αρνούνται ή εξαφανίζονται ώστε να λογοδοτήσουν απέναντι σε εμάς, και δεν το λέω με την έννοια της ανάκρισης, να μας βοηθήσουν να αντλήσουμε στοιχεία με μόνιμη επίκληση της έκτακτης κατάστασης. Υπάρχουν συμφωνίες, δημόσιες συμβάσεις, οι οποίες λαμβάνονται και δεν ανακοινώνονται ή δεν δημοσιεύονται πουθενά. Υπάρχουν κρούσματα καταγεγραμμένα ή μη, με διπλό ή τριπλό ή μονό τρόπο στη Βόρεια Ελλάδα, που ποτέ δεν μαθαίνουμε ποια είναι η συνέχεια αυτής της ιστορίας. Και αυτό είναι πολύ προβληματικό. Οι συνεντεύξεις τύπου στο Υπουργείο Υγείας χωρίς τη δυνατότητα follow-up ερώτησης ή ζωντανής συζήτησης. Και αυτό είναι προβληματικό για τη δουλειά μας και για όσα μέχρι στιγμής έχουμε μάθει ή προσπαθούμε να μάθουμε. Αυτό ως πρώτη τοποθέτηση όσον αφορά τη δουλειά μας και την ουσία, ας πούμε, αυτής της περίοδου. Γιάννης Κολεσίδης.
Καταγράφεις καθημερινά, πέρα από τη δουλειά σου και το αποτύπωμά σου στους παρόντες, ένα ή τμήμα αυτής που είδαμε στην ταινία, καταγράφεις ως φωτοδημοσιογράφος, φωτορεπόρτερ καθημερινά την επικαιρότητα. Άρα ποια είναι έτσι για σένα η πιο χαρακτηριστική πρόκληση ή αλλαγή, σημείο στο οποίο στέκεσαι? Καταρχήν, καλησπέρα. Να πω ένα μπράβο στον Γιώργο τον Αυγερόπουλο. Μ' άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα και μεγάλη χαρά να βλέπουμε κάποιες από τις δουλειές μας ως μέρος της ταινίας αυτής. Τώρα, ως προς την ερώτηση, η πιο μεγάλη πρόκληση ήταν να ξεπεράσει την ανασφάλεια. Δηλαδή, ξεκινήσαμε με μια ανασφάλεια και μια αβεβαιότητα για το τι είναι αυτό και κληθήκαμε να το ξεπεράσουμε ώστε να μπορέσουμε να βρεθούμε και να καταγράψουμε τα γεγονότα. Εμείς συνήθως, σαν φωτορεπόρτερ μιλώντας, καλούμαστε συνήθως να καλύψουμε κάποια γεγονότα στα οποία πάμε και ερχόμαστε. Δηλαδή, πας σε μια καταστροφή, πας σε ένα σεισμό, σε μια φωτιά, σε ένα άσχημο πράγμα, στο οποίο όμως κάθεσαι, το καλύπτεις για κάποιο διάστημα και μετά γυρνάς σε ένα περιβάλλον που είναι το σπίτι σου, η δουλειά σου, δηλαδή υπάρχει μια ασφάλεια. Επιστρέφεις από αυτό. Στην περίοδο της πανδημίας, πας και έρχεσαι με το ίδιο ακριβώς πράγμα. Δηλαδή δεν αλλάζει το μοτίβο, η ανασφάλεια παραμένει. Οπότε και στην αρχή της πανδημίας, αλλά και ακόμα που υπάρχει, το μεγάλο ερωτηματικό για μένα είναι η ανασφάλεια. Δηλαδή κληθήκαμε να βγούμε από τα σπίτια μας, να καλύψουμε κάποια πράγματα με ένα φόβο. Εντάξει, προφανώς σαν φωτορεπόρτερ, σαν δημοσιογράφοι, μας ελκύει το πράγμα, δηλαδή θέλουμε να είμαστε εκεί. Αλλά παρόλα αυτά, μετά από ένα ολόκληρο χρόνο, η ανασφάλεια νομίζω είναι ένα πράγμα, αυτό είναι ένα παρόν. Δηλαδή η ανασφάλεια παραμένει εκεί. Οπότε δεν θα ξεχάσω, για να συνδέσω λίγο για την κουβέντα με τον Γιώργο που είπε για τις εντατικές, και επειδή συμμετείχα με κάποιες φωτογραφίες μπαίνοντας στην εντατική, βγαίνοντας από την πρώτη φορά που μπήκα, θυμάμαι τον εαυτό μου να λούζομαι με ένα αντισηπτικό. Η γυναίκα που μου έδωσε το αντισηπτικό για να περάσω τα χέρια μου, με είδε ξαφνικά να κάνω τα μαλλιά μου κτλ. Και μου λέει, ρε εσύ Γιάννη, μου λέει, άμα ήταν να κολλάμε έτσι, θα πεθαίναμε σαν τα κοτόπουλα εδώ πέρα. Οπότε, ξέρεις, ηρέμησε. Οπότε σε αυτό στέκομαι περισσότερο, στην ανασφάλεια. Σοφία Εξάρχου. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για την ταινία. Όντως ζήσαμε πολλά. Και βλέποντας το ντοκιμαντέρ, έτσι όλα μαζεμένα, η αλήθεια είναι ένιωσα πολλά διαφορετικά συναισθήματα. Θα ήθελα να μιλήσω λίγο και για το θυμό, επειδή έχει μια έντονη πολιτική κατεύθυνση το ντοκιμαντέρ. Η αλήθεια είναι ότι σε σχέση με την περίοδο που ξεκινήσαμε τους παρόντες και ένα χρόνο μετά, τα συναισθήματά μου τελείως διαφορετικά. Συμφωνώ με όλους τους προηγούμενους συνομιλητές ότι ξεκινήσαμε με ένα φόβο. Τώρα ο φόβος, τουλάχιστον για μένα, έχει πάρει σε αρκετά μεγάλη έκταση την θέση του, την έχει πάρει ο θυμός για αυτό που συμβαίνει. Όντως, φοβηθήκαμε να βγούμε έξω και ενώ το συζητάγαμε και όλοι θέλαμε να κάνουμε κάτι, φοβόμασταν και τι είναι αυτό. Ήμασταν μουδιασμένοι, δεν καταλαβαίναμε τι ζούμε και τι είναι αυτό που πάμε να καταγράψουμε και φοβόμασταν για τον εαυτό μας. Η αλήθεια είναι ότι εγώ θυμάμαι και το άγχος για τους ανθρώπους που θα συναντούσα. Ότι αν αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν το κουράγιο και τη διάθεση, όντας έξω και δουλεύοντας έξω, να μας μιλήσουν, να μας βοηθήσουν στην καταγραφή αυτής της κατάστασης. Και η αλήθεια είναι αυτό που διαπίστωσα τότε, πολύ νωρίς, και εξακολουθώ να το βλέπω και τώρα, είναι ότι ο φόβος είναι λιγότερος έξω από ότι είναι μέσα. Και οι άνθρωποι που είναι αναγκασμένοι να είναι σε δράση έχουν λιγότερο φόβο και αυτό με συγκίνησε από τότε και το θυμάμαι. Και ίσως και αυτό το lockdown αλλάζουν λίγο διαστάσεις της πραγματικότητας όταν είμαστε κλεισμένοι μέσα και η επαφή με το έξω και η κινητοποίησή μας, να μπορούμε να κάνουμε πράγματα μέσα σε αυτό, μας βοηθάει να είμαστε πιο ενεργοί και να μπορούμε να συνδιαλλαγόμαστε με αυτό που μας συμβαίνει. Η αλήθεια είναι αυτό φάνηκε και στο ντοκιμαντέρ. Ο καλλιτεχνικός κόσμος βρίσκεται σε αρκετά δύσκολη θέση. Το τονίζω γιατί το είδαμε κιόλας. Και οι κινηματογραφιστές και η μουσική και οι ηθοποιοί. Και φαίνεται το μέλλον αρκετά αβέβαιο, αλλά νομίζω αυτό που μου έχει μείνει εμένα στο έξω υπάρχει λιγότερος φόβος και είναι σημαντικό κάπως αυτό να το... Κρατάω το στοιχείο του θυμού που
που έβαλες στην κουβέντα, Σοφία, γιατί και εγώ προσωπικά εκτιμώ ότι πολλά πράγματα πια έχει καλύψει ο θυμός ή έχει πάρει τη θέση τους, μαζί βέβαια με το όποιο άγχος, την όποια ανησυχία, την όποια στενοχώρια από πολλούς λόγους μπορεί να προκληθεί. Ο θυμός το βλέπουμε και το νιώθουμε ενίοτα να έχει πια πολύ πιο συχνή παρουσία στην καθημερινότητά μας. Γιάννη Τρενογιάννη, πριν σου δώσω το λόγο να πω ότι τις ερωτήσεις τις βλέπουμε και θα τις θέσουμε όλες, οπότε αν φεύγει κάποια ερώτηση επανερχόμαστε σε αυτή, δεν σημαίνει ότι την ξαναβλέπουμε και δεν τη θέτουμε στη συζήτηση. Οι δε μεγάλες ερωτήσεις, συγκεκριμένοι για παράδειγμα με ενημερώνουν που είπα πριν ότι είναι περίπου 500 λέξεις, οπότε θα τη βλέπουμε τμηματικά, γιατί δεν κάνουμε και ρετούς σε αυτά τα οποία δεχόμαστε ως σχόλια ή ερωτήματα. Γιάννη, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα σε όλους. Όσον αφορά το κομμάτι της δικιάς μου συμβολής στους παρόντες, ήμουν από τους πρώτους, αν και ηλικιωμένος, και στην ομάδα εκείνη η οποία ήταν η πιο επίφοβη, που μπήκαμε στο Αττικόν. Εκεί λοιπόν το πρώτο πράγμα που είδα, και ήταν το πιο ενδιαφέρον απ' όλα, είναι ότι οι άνθρωποι είχαν πολύ λίγη γνώση και οι γιατροί προσπαθούσαν να σκοτώσουν έναν πολύ επικίνδυνο μονοκύτταρο οργανισμό ο οποίος τους νικούσε. Αυτό το φρικάρισμα, αν το πω έτσι, αυτή όλη η μη ύπαρξη μεγάλων πληροφόρησης απέναντι στο πώς θα τον αντιμετωπίσουν, και όταν δεν έχεις καν τα εργαλεία, αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο για μένα δεν έχει πολιτική χρειά. Για μένα η χρειά του δεν έχει πολιτικό σχήμα που θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει. Επίσης, όλο αυτό το πρώτο πράγμα, το ότι δεν γνωρίζαμε πώς είναι το πράγμα αυτό εδώ και τι αλλαγές θα φέρνει στη ζωή μας και με ποιο τρόπο, ας πούμε, και εγώ πιστεύω ότι υπάρχει μια καταστολή, ας πούμε, δικαιωμάτων σε μεγάλο βαθμό, ας πούμε, τον τελευταίο καιρό. Δεν ξέραμε όμως ούτε και οι φιλελέδες, νεοφιλελέδες ή οποιοδήποτε άλλοι ήταν στη θέση τους, ξέρανε πώς θα αντιμετωπίσουν το πράγμα αυτό εδώ. Πατούσανε και πατούσαμε όλοι σε ένα πράγμα το οποίο ήταν ένα σαθρό τοπίο, το οποίο ίσως τώρα αρχίσει και καθαρίζει. Τώρα, όσον αφορά το ντοκιμαντέρ του Γιώργου, είχε μια χρειά πολιτική δικής του άποψης, ήταν περισσότερο αντικυβερνητικό, ήταν, αν το έλεγα, νεοφιλελευθερισμός και πανδημία, θα το έβαζα εκεί πέρα. Αν και για μένα το πράγμα αυτό της πανδημίας ξεπερνάει το κομμάτι του πολιτικού σχήματος και πηγαίνει σε ένα καθαρά ανθρώπινο κομμάτι και ιδιαίτερα σχέσεων των ανθρώπων που έχουν μεταξύ τους, γιατί θα πω τα παιδιά της πρώτης δημοτικού σε ένα συντριπτική τους πλειοψηφία, όταν τους λένε τι σας λείπει, η απάντησή τους είναι η αγκαλιά. Αυτό όμως το πράγμα, δηλαδή ότι σαν άνθρωποι έχουμε χάσει το κομμάτι της επαφής και μαζί με αυτό χάνουμε και κομμάτια των δικαιωμάτων μας που έχουμε, μαζί με αυτό χάνουμε, πολλοί άνθρωποι δεν έχουν να φάνε και χάνουν την αξιοπρέπειά τους, τον αυτοσεβασμό τους, μπαίνουν σε ατραπούς οι οποίοι δεν είχαν πάει ποτέ τους. Όλο αυτό και δημοσιογραφικά, αν το θέλουμε να το καλύψουμε και αν θέλουμε να πάρουμε μια θέση απέναντι σε αυτό, θα παίρναμε τη θέση την ανθρωποκεντρική, που λέει ότι μακάρι να ξέραμε περισσότερα. Μακάρι να μπορούσαμε να το αντιμετωπίσουμε. Μακάρι να είχαμε τον τρόπο με τον οποίο θα μπορούσαμε να διοχετεύσουμε όλη αυτή την πληροφορία και να ξέρουμε ότι αυτή είναι σωστή. Κάπως έτσι τα βλέπω εγώ τα πράγματα. Λίγο πιο ανθρωποκεντρικά, να το πω. Γιάννη, δεν θα διαφωνήσω καθόλου, αλλά επέτρεψε μου να πω το εξής. Η ταινία όντως είναι πολιτική. Το ότι είναι αντικυβερνητική, καλά κάνει και είναι. Έτσι πρέπει να είναι, κατά τη γνώμη μου. Δεν είναι η δική μου άποψη αυτή. Δεν είναι, δηλαδή, δεν κάθομαι εγώ να ξυπνάω το πρωί και λέω ωραία τι θα γράψω σήμερα για την κυβέρνηση, όπως αντιλαμβάνεσαι, έτσι. Λοιπόν, αυτό όμως που κάνω είναι ότι παίρνω ένα-ένα τα γεγονότα τα οποία σημάδεψαν όλη αυτή την περίοδο και λέμε ωραία, πάμε να δούμε. Δεν δέχομαι ως απάντηση ότι έχει γεράσει ο στόλος και δεν μπορούν να υπάρξουν καινούργια λόγια. Δεν το δέχομαι αυτό. Εγώ, ας πούμε. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Επομένως, μα δεν διαφωνώ σε αυτό. Το ξέρω. Και ναι, έχει μια προοδευτική ματιά, είναι κριτική προς την κυβέρνηση και πιστεύω ότι έτσι πρέπει να είναι, αν θέλει, η δημοσιογραφία. Δηλαδή θα είχαμε καλύτερο, και δεν το λέω για σένα, απλά μου δίνεις πάσα τώρα για να το κάνω, να το πω αυτό, θέλω να το πω. Νομίζω ότι θα είχαμε μια καλύτερη κοινωνία εάν οι δημοσιογράφοι, όλοι μας, ρίχναμε περισσότερο φως στις πολιτικές κατευθύνσεις, ας πούμε, στις πολιτικές αποφάσεις, με συγχωρείτε.
που επηρεάζουν. Εδώ και ένα χρόνο οι δημοσιογράφοι λέμε το ίδιο πράγμα, Γιώργο. Οι περισσότεροι δημοσιογράφοι εδώ και ένα χρόνο λένε το ίδιο πράγμα. Και αυτό είναι φοβερό. Πρώτη φορά μου συμβαίνει. Τι λέμε, δηλαδή στα media όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Αυτό τέλος πάντων θεωρώ ότι έχει συμβεί. Είναι πραγματικά αυτό που επεσήμανε στο γεγονός, δηλαδή της ανθρώπινης επαφής, το πώς την περνάνε τα παιδιά, τις επιπτώσεις που έχει η πανδημία στην ψυχική υγεία. Πιστεύω ότι αυτό θα μπορούσε να είναι το αντικείμενο και το θέμα μιας ξεχωριστής καινούργιας ταινίας, και που θα στεκόταν εκεί και θα το εμβάθυνε αυτό το πράγμα. Γιατί, ας πούμε, για παράδειγμα, το σκεφτόμουν αυτό πάρα πολλές φορές κατά τη διάρκεια της συγγραφής του σεναρίου. Ωραία, τα παιδιά. Η κόρη μου, που είναι έκτη δημοτικού, περνάει αλλιώς τη φάση, έχει άλλες επιπτώσεις από ένα παιδί που πάει τρίτη γυμνασίου και από ένα παιδί που πάει τρίτη λυκείου και πολύ περισσότερο από ένα φοιτητή. Άρα λοιπόν, δηλαδή, βλέπουμε ότι μέσα σε όλη αυτή την νεανικότητα, να το πω έτσι, υπάρχουν διαφοροποιήσεις. Ας πούμε, η κόρη μου δεν μπορεί να βγει έξω να παίξει, έχει χάσει τους φίλους κτλ. Αλλά ένας φοιτητής που θέλει να πάει να ζήσει τη ζωή του, ας πούμε, κτλ., του κοπεί τα πόδια αυτή τη στιγμή και δεν κάνει τίποτα. Κάτι που το κάναμε εμείς μια χαρά και πάρα πολύ ώρα περνάγαμε, έτσι, στα παλιά τα χρόνια. Αυτό. Άρα λοιπόν, εκεί που θέλω να καταλήξω, και είναι και ίδιον των καιρών, όταν ασκηθεί, όταν ακούγεται μια κριτική φωνή προς την οποιαδήποτε κυβέρνηση, αυτόματα ο άνθρωπος που την κάνει κατατάσσεται στην αντιπολίτευση. Δεν παίζει αυτό. Δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν πρέπει να συμβαίνει. Τελείωσε. Φτάνει, όχι πια. Δεν γίνεται. Συμφωνώ πάρα πολύ, Γιώργο, μαζί σου, ανεξαρτήτως της συνέργειας και συνεργασίας που έχουμε. Είσαι μέλος του IMED και ανεξαρτήτως και του πλαισίου των διαλόγων, δημοσιογραφικά συμφωνώ πάρα πολύ ότι όποιος ασκεί κριτική σε κάποιον δεν σημαίνει ότι είναι με τον αντίπαλο. Δηλαδή έχει και το δικαίωμα απλά να μην είναι με κανέναν και απλά να καταγράφει αυτό το οποίο συμβαίνει. Και μπορώ να δεχτώ ότι αυτός ο οποίος το καταγράφει, και δεν αυτή τη στιγμή έρχομαι ορμόμενη από αυτά που είπε ο Γιώργος, ότι ο Γιώργος μπορεί να περασπιστεί μόνος του την ταινία, μπορεί και εγώ να έχω σημεία στα οποία ενδεχομένως έχω κάποιες απορίες ως προς την ταινία, όμως ως προς το σύνολο και την προσέγγιση μπορεί να πει κανείς ότι η δημοσιογραφία και έτσι όπως αποτυπώνεται από τον άνθρωπο, άρα δεν μπορεί να είναι αντικειμενική. Άρα ας μην μιλάμε για αντικειμενικότητα, ας μιλήσουμε για τιμιότητα κάποια στιγμή στη δημοσιογραφία. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να σταθούμε, γιατί η αντικειμενικότητα με την υποκειμενικότητα δεν μας έχουν βγάλει και κάπου. Αντιθέτως, νομίζω ότι κρυβόμαστε. Και κρυβόμαστε πάρα πολύ καιρό τώρα και πάρα πολλά χρόνια τώρα. Και αυτό απλά εντείνει την πόλωση, από την οποία δεν έχουμε χορτάσει ακόμα, αλλά μονίμως παραπονιόμαστε. Νομίζω όμως ότι ήδη πνίγει πια η πόλωση, όχι μόνο πολιτικά, αλλά και κοινωνικά και ανθρωποκεντρικά, Γιάννη, μιλώντας. Όλα από τον άνθρωπο ξεκινούν και στον άνθρωπο καταλήγουν. Εν τέλει. Φένια Χαλά, δεν σε έχουμε ακούσει. Καλησπέρα. Καλησπέρα και από εμένα. Μπορώ να πω ότι είμαι λίγο μουδιασμένη ακόμα από αυτά που είδα, γιατί είδα πόσο πολλά έγιναν και πόσο πολλά δεν έγιναν. Και κάπως έτσι ο φόβος έγινε θυμός, όπως είπε και η Σοφία. Τα πρακτικά ζητήματα τα κάλυψαν πολύ καλά οι συνάδελφοι ως προς τις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε. Εγώ αυτό που θα πω είναι λίγο σε ένα άλλο πλαίσιο. Αυτό που ήταν η έννοια μου, καθώς ήταν κάτι πρωτόγνωρο για όλους, ήταν να ενημερωθώ, να διαβάσω όσο πιο πολύ μπορώ, για να μπορέσω να αρχίσω να στέκομαι κριτικά απέναντι και στις πολιτικές και στις αποφάσεις και στα μέτρα, γιατί δεν είμαστε επιστήμονες, υπάρχουν ειδικοί, πρέπει όμως να μπορούμε να ρωτάμε. Είναι η δουλειά μας να ρωτάμε και να αμφιβάλλουμε και να αμφισβητούμε. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το άλλο που ήταν η δική μου έννοια και η έννοια της ομάδας μας με την οποία δουλέψαμε, ήταν να δώσουμε φωνή στους ανθρώπους που δεν φτάνει η φωνή τους στα δελτία, να ακούσουμε ιστορίες, να εμβαθύνουμε σε αυτές, γιατί
Έχουμε πάθει μια αριθμολαγνία, θεωρώ, και δεν ξέρω αν μας έχει κολλήσει από την περίοδο της κρίσης. Δεν είναι μόνο τα νούμερα, δεν είναι μόνο πόσοι πήραν βοήθημα, πότε θα το πάρουν, πόσα θα πάρουν, πόσοι βγήκαν σε αναστολή, πόσοι και νούμερα. Είναι άνθρωποι και πρέπει να φτάσουμε σε αυτούς και πρέπει σαν δημοσιογράφοι για αυτούς να δουλεύουμε. Αυτή είναι η δική μας, αυτός είναι ο δικός μας ο ρόλος. Ο ρόλος μας είναι να ενημερώνουμε αυτούς τους ανθρώπους, να τους δίνουμε φωνή και έτσι ώστε με αυτόν τον τρόπο να μπορούμε να κρατάμε και κάθε εξουσία υπόλογη. Ανταυτού νιώθω πως έχουμε πάρει ένα άλλο ρόλο που έχουμε θέσει την κοινωνία απέναντί μας και κουνάμε συνέχεια το δάχτυλο ως προς το αν ακολουθεί τα μέτρα, πόσο καλά τα ακολουθεί και πάει λέγοντας. Πρέπει να συνδεθούμε ξανά με την κοινωνία. Αυτή είναι η δική μου έννοια και αυτός θα πρέπει να είναι και ο στόχος μας, θεωρώ. Θα τα πάρουμε τα πράγματα λίγο από την αρχή. Να δούμε ένα απόσπασμα, Γιώργο, που μας έχεις ετοιμάσει από το ντοκιμαντέρ που μόλις παρακολουθήσαμε σχετικά με την αρχή της πανδημίας, δηλαδή το πρώτο σοκ. Τι ακριβώς μας βρήκε πριν από 1 χρόνο και επιστρέφουμε στη συζήτησή μας. Στα δημόσια νοσοκομεία, γιατροί και νοσηλευτικό προσωπικό έδιναν τη δική τους μάχη. Με ελάχιστα εφόδια απέναντι στον άγνωστο εχθρό. Ο μεγαλύτερος εχθρός μας όταν ξεκινήσαμε ήταν ο φόβος. Ήταν η στιγμή που έπεσε στο τραπέζι το ενδεχόμενο να μετατραπούμε σε μια μονάδα COVID. Φοβόμασταν το άγνωστο, φοβόμασταν αυτό που δεν είχαμε εκπαιδευτεί, φοβόμασταν αυτό για το οποίο πιθανότατα να μην είχαμε υλικό να το αντιμετωπίσουμε. Αυτό που φτάναν στα αυτιά μας ήταν τρομακτικά και διέφερε ο τρόπος με τον οποίο ο καθένας από την ομάδα διαχειρίστηκε το φόβο του. Έφταναμε το βράδυ και μοιραζόμασταν τις μάσκες. Δηλαδή είχα προσωπικό και δεν είχα μάσκα να μπω μέσα να βοηθήσω τον ασθενή. Υπήρχαν κάποιοι που λέγανε δεν με ενδιαφέρει, έχεις δεν έχεις γάντια, θα μπεις μέσα και θα πιάσεις τον άρρωστο χωρίς γάντια. Το οποίο μπορεί να είναι ηρωικό, αλλά είναι και ηλίθιο. Το προσωπικό να φοβάται, να έχουμε καυγάδες. Δηλαδή στην πρώτη γραμμή άρχισε η διάσπαση. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Πολλοί πόλεμοι χάνονται στην εφοδιαστική αλυσίδα. Τα συστήματα υγείας δεν είχαν προβλέψει ότι σε μια επιδημία του αναπνευστικού θα χρειαστείς πολύ σύντομα τεράστιες ποσότητες από συγκεκριμένα υλικά, τα οποία παράγονται σε συγκεκριμένες περιοχές του πλανήτη, στην Κίνα, στην Ινδία, όπου προφανώς τη στιγμή που μπαίνει σε lockdown η Κίνα γιατί έχει τη δική της επιδημία και πρόκληση, θα βρεθείς μπροστά σε ελλείψεις εάν δεν έχεις φροντίσει να έχεις επενδύσει από πριν. Θα μπορούσε να πει κανείς πως αυτό ήταν η εκδίκηση της νεοφιλελεύθερης παγκοσμιοποίησης. Πιστεύω ξεκάθαρα ότι η οικονομία της ελεύθερης αγοράς έδειξε τα όρια της στην περίπτωση της πανδημίας. Από πολλές απόψεις. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον στην αρχή της κρίσης να βλέπεις αρχηγούς δυτικών κρατών να διαπιστώνουν ξαφνικά ότι το 90% των φαρμάκων τους ή το 90% του προστατευτικού εξοπλισμού για γιατρούς κατασκευάζεται στην Κίνα. COVID-19 showed very clearly the limitations of neoliberalism at several levels, where the ideologies of neoliberalism led to a radicalization of the attack against the state, the disorganization of the state, and so on. Those countries found themselves less able to address the crisis. They found themselves unable to produce the ventilators that would be needed to keep their hospitalized population alive. Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης επιδόθηκαν σε ένα κυνήγι εξασφάλισης των απαραίτητων από τα εργοστάσια της Κίνας και της Ασίας, κλέβοντας φορτία υγειονομικού υλικού η μία από την άλλη. Στο Υπουργείο Εξωτερικών, ο Γρηγόρης Δημητριάδης προσπαθούσε να εξασφαλίσει υλικά για το ελληνικό σύστημα υγείας. Η αγορά ήταν πάρα πολύ δύσκολη εκείνη την περίοδο. Έπρεπε να πληρώσεις εκείνη την ώρα
καθώς υπήρχαν και χώρες οι οποίες είχαν στείλει ανθρώπους που αγοράζαν επιτόπου ακόμα και με μετρητά. Και χρειάστηκε σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και να ακυρώσουμε πτήση, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε ότι η στάση στη χώρα που θα γινόταν η στάση θα ήταν ασφαλής. Γιατί υπήρχαν και περιπτώσεις όπου σε άλλες χώρες συνέβη να κρατηθούν εκεί. Η ευρωπαϊκή αλληλεγγύη είχε πάει περίπατο. Η κάθε χώρα κοίταξε πρώτα το συμφέρον της. Εκείνες τις ημέρες τα πράγματα αλλάζαν ώρα με την ώρα. Ήταν σαν ένας ιδιότυπος ψυχρός πόλος. Ένα πολύ βασικό ερώτημα είναι η αφήγηση όλης αυτής της κατάστασης πρωτίστως και μετά θα μπούμε βεβαίως και στην επιλογή του ποιον ρωτάς, τι τον ρωτάς. Είπε η Φένια πριν ότι πρέπει να ξέρεις κάποια πράγματα για να ξέρεις και τι να ρωτήσεις, γιατί είπε και ο Γιάννης πριν ότι πήγαμε σε μια μονότονη ενημέρωση, αλλά δεν ξέρω αν ακούσαμε πολυφωνία. Παραφωνίες πάντως υπήρξαν και επικίνδυνες κάποιες φορές, υγειονομικά μιλώντας τουλάχιστον και ακούγοντας και τους υπόλοιπους επιστήμονες, προβαλλόμενους ωστόσο από δημοσιογράφους. Άρα, για να συγκεκριμενοποιήσω το ερώτημά μου, και έχει έρθει και μια σχετική ερώτηση, αν μπορούμε να την ξαναδούμε παρακαλώ, την είδαμε και πριν, στην αρχή της πανδημίας, όταν δηλαδή οι επιπτώσεις, οι επιδόσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό καταγράφονταν με τον πλέον δραματικό τρόπο. Παρ' όλα αυτά, στην Ελλάδα υπήρχε μια σχετική αισιοδοξία ότι τα πράγματα πάνε καλύτερα, ότι η κατάσταση είναι σαφώς καλύτερη και ούτω καθεξής. Έχεις, Γιώργο, την αίσθηση ότι εκεί πέρα υπήρξε μια στρέβλωση της κατάστασης? Δεν ήταν έτσι? Θέλω να πω, παντού δεν αποτυπωνόταν ότι μάλλον τα πηγαίναμε κάπως καλά, ή ήμασταν όλοι τόσο απροετοίμαστοι, όσο και το σύστημα υγείας, όσο και οι δημοσιογράφοι, ο δημοσιογραφικός κόσμος? Βλέπουμε και την ερώτηση. Ποια είναι η γνώμη σας για την παρούσα κατάσταση του πολιτικού διαλόγου στη χώρα μας σήμερα, ιδιαίτερα αναφορικά με την καταθλιπτικά μονόπλευρη ενημέρωση, όπως χαρακτηριστικά αναφέρθηκε στο ντοκιμαντέρ του κ. Ευγερόπουλου? Πώς μπορεί να ισοσταθμιστεί αυτό? Ωραία. Είναι δύο... Είναι από πού να αρχίσω τώρα και πού να τελειώσω, αυτό σκέφτομαι. Λοιπόν, νομίζω ότι... Εντάξει, ο πολιτικός διάλογος, νομίζω ότι το καταλαβαίνουμε όλοι μας, βρίσκεται σε μια, πώς να το πω, υπάρχει μια μονοφωνία. Εγώ μεγάλωσα σε μια κοινωνία, είμαι 50 χρονών και μεγάλωσα μεγάλωσα με τα μέσα να είναι κάπως μοιρασμένα με έναν τρόπο. Κάποια υποστήριζαν την κυβέρνηση, κάποια άλλα όχι. Αυτό συνέβαινε. Και πλέον βλέπουμε ότι... Για να μην πάμε μακριά, ας πάμε για χθες. Ας μιλήσουμε για χθες ή για προχθές. Εγώ θα αισθανόμουν πιο καλά αν άκουγα περισσότερες κριτικές φωνές από τους δημοσιογράφους σε σχέση με τους χειρισμούς της κυβέρνησης, ας πούμε, για παράδειγμα. Δεν μπορώ να καταλαβαίνω για ποιο λόγο κόβεται η χώρα στα δύο. Έπεσε πολύ χιόνι, σύμφωνοι. Okay. Και τι, το κλείνουμε από νωρίς, την Εθνική Οδό με τη δικαιολογία ότι να μην υπάρξει κάποιος κίνδυνος κάποιον οδηγό? Αυτό είναι εντάξει δηλαδή? Δηλαδή αν... Δεν ξέρω, μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και μαθαίνουμε τώρα ότι υπάρχει μια κατάσταση όπου έπρεπε να γλιτώσει ο ανάδοχος του έργου, ο ανάδοχος τέλος πάντων του αυτοκινητοδρόμου, το βρήκα, να γλιτώσει από το μεγάλο κόστος του εκχιονισμού που θα υπήρχε και προσπαθώντας έτσι να κρατήσει το δρόμο ανοιχτό. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι το κράτος είναι εδώ για να προστατεύει τους πολίτες του. Να τους αφήνει να μετακινούνται ελεύθερα, να φροντίζει να έχουν καλή υγεία, καλό σύστημα υγείας, καλή παιδεία κτλ. Αυτό πρέπει να κάνει ένα κράτος για τους πολίτες και δεν καταλαβαίνω πώς προληπτικά, ας πούμε, κλείνει ένας δρόμος για να κάνουμε μια χάρη, ας πούμε, σε έναν ιδιώτη προκειμένου να μην πληρώσει το κόστος που θα έπρεπε να πληρώσει. Και θέλω να μείνω λίγο στους αυτοκινητόδρομους.
Είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι αυτό είναι μια μπίζνα χωρίς ρίσκο. Κανένα. Συμβαίνει στους αυτοκινητόδρομους και συμβαίνει και στις ιδιωτικές εταιρείες νερού. Είναι εντυπωσιακό. Ακούσαμε και στο ντοκιμαντέρ, στο σημείο που το αναφέρεις, Γιώργο, να λέει η κυβέρνηση από την πλευρά της, διαστόματος κ. Σκέρτσου, αν θυμάμαι καλά, τον κ. Σκέρτσο ρωτάς, να λέει ότι το κράτος οφείλει να αποζημιώσει όποιον μάλλον... Ναι. Όχι να του καλύψει τα κέρδη όμως. Όχι να του καλύψει τα κέρδη που έχασε. Γιατί αυτό είναι γραμμένο στο συμβόλαιο. Και δεν είναι γραμμένο. Το συμβόλαιο δεν φτιάχτηκε με αυτή την κυβέρνηση, φτιάχτηκε με την προηγούμενη. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε, δηλαδή πέστε μου ποιος από τον ιδιωτικό τομέα είναι ένας άνθρωπος χωρίς ρίσκο. Κάποιος που είχε ένα μαγαζί, ας πούμε, και εγώ παιδί της ελεύθερης αγοράς είμαι. Ωραία, αντιμετωπίζω ένα ρίσκο. Κάνω κάτι, μπορεί να μην πάει καλά, χάνω τα λεφτά μου, τέλος. Έτσι. Πείτε μου μια δουλειά που δεν έχει ρίσκο. Και όμως υπάρχουν οι αυτοκινητόδρομοι και υπάρχουν και οι ιδιωτικές εταιρείες νερού. Ακριβώς το ίδιο σκεπτικό είναι και στις δύο περιπτώσεις, ότι γράφεται στο συμβόλαιο ότι αν η κατανάλωση νερού, για παράδειγμα, πέσει κάτω από αυτό το σημείο, θα μου καλύψετε το κέρδος που έχασα, και ταυτόχρονα το ίδιο με τους αυτοκινητόδρομους. Λοιπόν, αυτό, ας πούμε, είναι μια στρέβλωση. Και νομίζω πως αυτό το καταλαβαίνει οποιοσδήποτε ασχολείται με την αγορά, να το πω έτσι. Λοιπόν, τώρα πώς μπορεί να αντιστρέψουμε τη μονοφωνία, να το πω έτσι. Νομίζω ότι εμείς οι ίδιοι οι δημοσιογράφοι έχουμε μια ευθύνη σε αυτό. Αντιλαμβάνομαι πάρα πολύ και έχω δουλέψει σε εργοστάσιο παραγωγής ειδήσεων. Έτσι. Έχω δουλέψει. Ξέρω πώς είναι να σου λένε στη 1 η ώρα το μεσημέρι κάνε μια έρευνα να παίξει το βράδυ. Έτσι, στη 1 η ώρα το μεσημέρι να κάνεις μια έρευνα να παίξει το βράδυ. Ανοίγει για να αντιλαμβανόμαστε όλοι, νομίζω, αυτό το οποίο λες. Ανοίγει, αν μου επιτρέπεις, και ένα άλλο κεφάλαιο εδώ πέρα, στο ότι υπάρχουν οι δημοσιογράφοι της πρώτης γραμμής που θα εκτεθούν, που θα βγουν, που θα πρέπει να πάνε να καλύψουν το θέμα, που δεν θα έχουν το περιθώριο να το προτείνουν ή να το, αν θέλεις, επιλέξουν. Θα πρέπει να βγουν εκεί έξω γιατί συμβαίνει, όπως και να έχει. Και υπάρχει και μια πυραμίδα. Συμφωνώ και μέχρι και στο κόμμα. Συμφωνώ μέχρι και στο κόμμα και αντιλαμβάνομαι και το φόβο του ανθρώπου που ενδεχομένως να συγκρουστεί με τον αρχισυντάκτη του και να μείνει άνεργος κτλ. Έτσι, το αντιλαμβάνομαι απολύτως αυτό το πράγμα. Ναι, βρε παιδί μου, αλλά μπορεί η δουλειά αυτή να γίνει μέσα σε αυτά τα πλαίσια κάπως και τέλος πάντων, ας πούμε, να σπρώξει ο κόσμος προς τα εκεί. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν όλα τα μέσα να αναπαράγουν. Δεν είναι δυνατόν πραγματικά όλα τα μέσα να αναπαράγουν ότι γέμισε η Αθήνα αφίσες του Λιγνάδη και να μαθαίνουμε σήμερα ότι δεν υπήρχε μόνο μία αφίσα του Λιγνάδη κολλημένη στην οδό Τάδε στα Χανιά και κανένας απολύτως να μην έκανε τον κόπο να βγει στα Εξάρχεια να βρει αυτές τις αφίσες. Αυτό μου κάνει τεράστια εντύπωση. Τεράστια. Δηλαδή, γι' αυτό λοιπόν, δεν λέω, λέει ο κόσμος, αλήτες ρουφιάνοι. Εγώ δεν λέω αυτό. Λέω ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλοί δημοσιογραφικοί έξω. Μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να έχουν φωνή, μπορούν να σπρώξουν με έναν τρόπο τα πράγματα προς μια κατεύθυνση. Και δεν ξέρω, νομίζω πως υπάρχει η προσωπική ευθύνη του καθενός από εμάς. Όταν κάποιος αποφασίζει να γίνει δημοσιογράφος, θα πρέπει να έχει υπόψη του ότι αυτό δεν είναι επάγγελμα δημοσίων σχέσεων. Και θα πρέπει να είναι έτοιμος να αναλάβει τα ρίσκα του. Συνολικά, για την ευθύνη της μετάδοσης της όποιας πληροφορίας, και επανέρχομαι σε αυτό το οποίο έθιξε η Φένια, πέρα από το κομμάτι εκείνων που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή και θα πρέπει να βγουν, πέραν του κομματιού της υπόλοιπης πυραμίδας, έτσι όπως την συζητήσαμε, που έχουν και την ευθύνη μετάδοσης της πληροφορίας, που όμως στο όνομα της πολυφωνίας υπήρξαν και παραφωνίες προερχόμενες από την. Δηλαδή, από τη μία λέμε ότι βγαίνανε επιστήμονες που μας έλεγαν το ίδιο πράγμα, από την άλλη βγαίνανε επιστήμονες που έλεγαν να πάμε να κοινωνήσουμε, για παράδειγμα. Εδώ πέρα λοιπόν η απάντηση ποια είναι?
δεν καλώ αυτήν την περίπτωση ή μπορώ να την αντιμετωπίσω αυτή την περίπτωση και την κάθε περίπτωση? Άρα πόσο δε μάλλον τα πάμε σε μια λίγο πιο επιστημονική συζήτηση. Είναι όλοι ικανοί να κάνουν μια δημοσιογραφικά επιστημονική συζήτηση? Γιατί είναι όλοι εκείνοι οι οποίοι μπήκαν στα σπίτια μας και όλους εκείνους τους οποίους όλοι μας παρακολουθήσαμε προκειμένου να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε στη ζωή μας, προκειμένου να αποφασίσουμε αν θα εργαστούμε όσο είχαμε την επιλογή, βεβαίως. Πολύ βασικός αστερίσκος αυτός. Να εργαστούμε με τηλεεργασία, να πάμε στο σούπερ μάρκετ, πόσες φορές να πάμε, να φορέσουμε διπλή μονή ή καθόλου μάσκα και ούτω καθεξής. Κάποιους ακούγαμε, δημοσιογράφους ακούγαμε. Είναι εκπαιδευμένοι η πλειοψηφία όσων μεταφέρουν την ενημέρωση σε τόσο εξειδικευμένα θέματα όπως είναι ένα τέτοιο θέμα? Να φέρω ένα παράδειγμα για την πολυφωνία ή τη μονοφωνία. Ναι, βεβαίως, Γιάννη, σε ακούμε. Ακούγομαι ή όχι? Ναι. Έχω ζήσει δύο διαφορετικές καταστάσεις στην ίδια ακριβώς εφημερίδα. Πολλά χρόνια πριν. Η πρώτη κατάσταση στην εφημερίδα στην οποία δούλευα έλεγε το εξής. Ότι είσαι σίγουρος, Στάθη μου, ότι θες να δημοσιευτεί αυτό το πράγμα? Και απαντάει λοιπόν ο Στάθης, ναι κύριε Διευθυντά, είμαι σίγουρος. Έχεις βρει άλλη δουλειά, αγόρι μου? Του λέει. Ναι κύριε Διευθυντά, έχω βρει άλλη δουλειά. Και απελήθη, αλλά δημοσιεύθηκε το κομμάτι. Στην ίδια ακριβώς εφημερίδα, έτη φωτός μετά, να το πω έτσι, απολύονται οι Παναθηναϊκοί επειδή ο ιδιοκτήτης είναι Ολυμπιακός. Λοιπόν, τώρα μιλάμε για ένα τελείως διαφορετικό πράγμα. Μιλάμε για ένα background, δημοσιογραφικό background, το οποίο είτε το έχεις είτε δεν το έχεις. Πολλοί από τους νέους ανθρώπους, οι οποίοι έχουν δουλέψει σαν Gastarbeiter, εκεί πέρα ακριβώς που είναι οι μονάδες κοπής κόλλησης, των ειδήσεων και του copy-paste που πηγαίνει κατά συρροή, που πηγαίνει ας πούμε σε όλα και από τα social media μέχρι τα website, έχουν μεγαλουργηθεί με το κομμάτι του φόβου. Δεν ξέρουν τι θα πει άποψη. Πηγαίνουν και κάνουν ένα ρεπορτάζ επειδή ακριβώς τους ανατέθηκε το συγκεκριμένο ρεπορτάζ. Και θα γίνει με ένα συγκεκριμένο πολιτικό φίλτρο. Σε αυτό ευθυνόμαστε και εμείς. Σε αυτό ευθυνόμαστε και εμείς, γιατί πολλές φορές δεν διατηρήσαμε αυτό το κομμάτι του αξιόλογου θέσης, ότι εγώ εδώ είμαι, πληρώνομαι από το κοινό, όχι από τον ιδιοκτήτη. Το κοινό θα με πληρώσει. Αυτούς που κουβαλάω μαζί μου και όχι ο ιδιοκτήτης. Εδώ να βγω όμως να κάνω και μια παρένθεση. Στο κομμάτι το τελευταίο που έχουμε της πανδημίας, για να επιστρέψω σε αυτό που ήσταν, είχαμε ελλειπή πληροφόρηση και δεν είχαμε πού να πάρουμε την πληροφόρηση. Δεν γνωρίζαμε ποια είναι τα κανάλια. Όταν θέλετε εσείς να φτιάξετε, ας πούμε, στο iMed, να φτιάξετε την πλατφόρμα εκείνη, από πού θα παίρνετε τις ειδήσεις? Η ταλαιπωρία που τραβήξατε ήταν επική. Δηλαδή, γιατί δεν υπήρχαν οι άνθρωποι να σας δώσουν την πληροφορία αυτή. Όπως και εμείς δεν ξέραμε, ούτε και οι ίδιοι οι επιδημιολόγοι, οι λιποξιολόγοι ξέρανε τι ακριβώς περιμένει και πώς θα ήταν αυτό εδώ. Εδώ λοιπόν στο τελευταίο κομμάτι, γιατί όλα τα άλλα τα καταλαβαίνω, είχαμε διπλό πρόβλημα. Δεν είχαμε πληροφόρηση, δεν είχαμε πού να αποταθούμε, δεν είχαμε μια εγκυκλοπαίδεια, πες τώρα παιδί μου, να πάμε να ψάξουμε, δεν είχαμε κάτι από το οποίο να ενημερωθούμε και επιπλέον είχαμε εκπροσώπους σε τακτά χρονικά διαστήματα, οι οποίοι επιτρέπαν συγκεκριμένους ανθρώπους να μπαίνουν μέσα. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι, αν μπορώ. Ναι, ορισμένα θέματα είναι και λίγο κοινής λογικής. Φερρυπίν, για τη χρήση της μάσκας ή τη μη χρήση της μάσκας. Δεν θα έπρεπε να δεχτεί δημοσιογράφος στην πρώτη φάση της πανδημίας να ξεστομίσει, όπως και ειδικός δεν θα έπρεπε να δεχτεί να το πει, ότι καλό είναι να μην φοράμε μάσκα, γιατί υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος μετάδοσης, γιατί δεν ξέρουμε πώς να τη χρησιμοποιούμε. Αφού ξέραμε όλοι ότι ο λόγος που δεν μας συστήναν να μην φοράμε μάσκα είναι γιατί δεν υπήρχαν μάσκες. Όταν το κάνεις αυτό, παίρνεις θέση με έναν τρόπο και χαϊδεύεις τις αδυναμίες της εκάστοτε κυβέρνησης. Δεν είναι αυτός ο ρόλος μας και αυτό το βρήκαμε απέναντί μας. Γιατί μετά πέρασε ο καιρός, ήρθαν οι μάσκες και είπαμε στον κόσμο πρέπει να φοράτε μάσκες. Και μετά ξεσηκώθηκε ένα ολόκληρο κίνημα περί μάσκας και σου λέει εσύ δεν μου λέγεις έτσι πριν, τώρα γιατί μου λες γιουβέτσι? Εγώ δεν λέω ότι κάθε άνθρωπος δεν έχει και την ευθύνη του από μόνος του να κατανοήσει και κάποια πράγματα και να δει την μεγάλη εικόνα. Αλλά σαν επαγγελματίες, εμείς και οι λοιμοξιολόγοι που βγαίνουν στα παράθυρα, δεν
έπρεπε να δεχτούν να θέσουν αυτό το ζήτημα με αυτόν τον τρόπο. Ο κόσμος, αν του πεις την αλήθεια, θα την ακούσει. Νομίζω πάντως... Μου επιτρέπετε να πω κι εγώ. Ναι, βεβαίως. Συγγνώμη, δεν άκουσα ποιος να παρέμβει. Μισό λεπτάκι θα μου δώσεις, Έλενα. Πάντως, αυτό στο οποίο η κοινή λογική ορίζει να επιστρέψουμε και από το οποίο θα πρέπει να ξεκινήσουμε, έχω την αίσθηση ότι είναι τα δεδομένα. Αυτό το οποίο ανέφερε νωρίτερα ο Γιάννης. Είτε πρόκειται για τους ειδικούς που έχουν και θα πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο, είτε πρόκειται για τους δημοσιογράφους που είναι ουσιαστικά το όχημα μετάδοσης της διασταυρωμένης πληροφορίας. Στην Ελλάδα ισχύει το εξής παράδοξο, γιατί υπάρχουν κάποια δεδομένα τα οποία είναι δεδομένα. Από εκεί και πέρα, το τι θα συμπεράνει ο καθένας ή τι κατεύθυνση αυτόν θα δώσει, μπορεί να το κάνει και μπορεί οποιοδήποτε να αξιολογήσει, αν θέλει να το ακούσει, να το ακολουθήσει και το καθεξής. Τα δεδομένα, ωστόσο, είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα, δεν αμφισβητούνται. Και εδώ πέρα ήρθαμε αντιμέτωποι, τουλάχιστον σε σχέση με άλλες χώρες, ως προς τη διάθεση και για την ακρίβεια τη μη διάθεση προς δημοσιογράφους συγκεκριμένων δεδομένων. Και δεν εννοώ για προσωπικές αναλύσεις και προσεγγίσεις και εκτιμήσεις, αλλά αναφέρομαι σε δεδομένα. Δεν έχουν διατεθεί λοιπόν σε δημοσιογράφους, σε πανεπιστήμια, σε πολίτες. Μια βάση με δεδομένα, μία βάση με δεδομένα, επαναλαμβάνω μία βάση από τόσους φορείς που συνεργάζονται, μία βάση που να συμφωνούν τα δεδομένα τους, που να είναι συγκεντρωμένα τα δεδομένα τους αναφορικά με την πανδημία. Από την πρώτη μέρα της πανδημίας, αυτό στο οποίο αναφέρθηκε νωρίτερα ο Γιάννης, προσπαθήσαμε στο IMED, το Lab για την ακρίβεια, οι συνάδελφοί μας να δημιουργήσουν μια εφαρμογή για την παρακολούθηση της εξάπλωσης της νόσου, χωρίς να υπάρχει κανένα κείμενο, χωρίς να υπάρχει, το βλέπετε και το βλέπουμε όλοι, χωρίς να υπάρχει καμία ανάλυση, χωρίς να υπάρχει καμία εκτίμηση, αν είναι πολύ, αν είναι λίγο, αν είναι καλό, αν είναι κακό, προς τα πού τίνει, τα δεδομένα. Και εδώ πέρα υπήρξε τέτοια δυσκολία συγκέντρωσης και συλλογής των δεδομένων, που σκοπός ήταν ουσιαστικά να δημιουργηθεί αυτή η εφαρμογή που να παρακολουθεί την εξέλιξη της νόσου, διαθέτοντας τα δεδομένα ανοιχτά σε όλους και στο ίδιο το κράτος δηλαδή, τα οποία μάλιστα έφτασαν να χρησιμοποιούνται ακόμα και το Ευρωπαϊκό Γραφείο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, που μας έστειλε επιστολή και είδαμε απλά ένα mail στο info-mail μας, χωρίς να έχουμε κάποια επαφή με κανέναν συνεργάτη από εκεί, όπου αυτό το οποίο μας έλεγαν είναι ότι ελήψη αντίστοιχης βάσης από τον ΕΟΔΗ ζητείται από τον οργανισμό, το μη κερδοσκοπικό δημοσιογραφικό οργανισμό IMED, να γίνει χρήση των δεδομένων που έχουμε συλλέξει. Άρα εδώ πέρα αυτό έρχεται σε μια αναντιστοιχία με το να παρακαλούν οι δημοσιογράφοι, και το λέω αυτό από προσωπική πείρα, γιατί έβλεπα καθημερινά όλη την ομάδα που έπαιρνε τηλέφωνο από το Υπουργείο στον ΕΟΔΗ και ανάποδα, και ανάλογα με το ποιος σήκωνε το τηλέφωνο, αν είχε να δώσει κάποια απάντηση έδινε, ή δεν απαντούσε και ποτέ και δεν έχει απαντήσει και μέχρι σήμερα. Άρα εδώ θέλω να πω ότι τίθενται πολλά θέματα υπό αμφισβήτηση όταν δεν μπορούμε να συνενεθούμε στα βασικά, στο ποια είναι τα δεδομένα, πώς τα συγκεντρώνω και γιατί να μην έχουν πρόσβαση όσοι πρέπει και χρειάζεται να έχουν πρόσβαση χωρίς καμία παρέμβαση σε αυτά. Δεν γίνεται να δοθεί υποκειμενική χρειά στα δεδομένα. Ένα άλλο θέμα επίσης που έχει ανοίξει και προβλήθηκε πρόσφατα είναι τι γίνεται με αυτούς τους περιβόητους χάρτες του ECDC. Είναι το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νόσων, όπου εκεί, κατόπιν επικοινωνίας που είχαμε, αυτό το οποίο λάβαμε είναι ότι όλοι αυτοί οι χάρτες που έχουν χρησιμοποιηθεί ποικιλοτρόπως από τα μέσα ενημέρωσης και από τους πολιτικούς, βέβαια, φαίνεται ότι δεν έχει στείλει ποτέ έως σήμερα η Ελλάδα, και υπάρχει συγκεκριμένη έρευνα στο site του Lab, δεν έχει στείλει ποτέ στοιχεία για τα διεξαχθέντα τεστ αναγεωγραφική περιοχή. Δεν έχει δηλαδή στείλει τη γεωγραφική περιοχή. Το αποτέλεσμα είναι το ποσοστό το οποίο στέλνεται να διασπείρεται στον υπόλοιπο χάρτη. Άρα όταν βλέπουμε μια περιοχή πράσινη, δεν ξέρουμε τελικά αν είναι πράσινη. Δεν ήθελα να μακρηγορήσω, αλλά είναι αυτά τα οποία ακούμε κάθε μέρα ως αποδεικτικά που αποτυπώνουν την καλή ή κακή πορεία. Λέω να περάσουμε σε... Ναι, Κώστα και η Έλενα. Αν μου επιτρέπεις, Άννα, σε αυτό, ως συνέχεια αυτού που έλεγες τώρα, είχαμε το χαρακτηριστικό παράδειγμα του διπλού συστήματος καταγραφής των κρουσμάτων, το οποίο ξαφνικά το μάθαμε τον περασμένο Δεκέμβρη από δημοσιεύματα, από τον τύπο, έτσι. Μάλιστα, μια δημοσιογράφος δήλωσε ανοιχτά ότι απομακρύθηκε από την εφημερίδα
επειδή δέχτηκε πιέσεις, επειδή αποκάλυψε αυτή την ιστορία. Μάθαμε η απάντηση του ΕΟΔΗ τότε ήταν ότι υπάρχει μια σύμβαση με ιδιωτική εταιρεία η οποία έχει αναρτηθεί στη διάβγεια. Αυτή η σύμβαση δεν υπήρχε στη διάβγεια ποτέ. Είναι ανακριβές αυτό το πράγμα. Έπειτα σταμάτησαν όλοι να μιλάνε για αυτό το θέμα και προέκυψε το ζήτημα τελευταία στην Πτολεμαΐδα και στο Κιλκής, όπου ξαφνικά εκεί τα κρούσματα ήταν αναντίστοιχα με αυτά τα οποία δηλώνονταν και προέκυψε μια μυστηριώδης εμπλοκή των ιδιωτικών κέντρων, του τρόπου καταγραφής των κρουσμάτων και επομένως δεν υπάρχει ένα ενιαίο σύστημα καταγραφής στην πράξη. Και αυτό είναι πραγματικά επικίνδυνο και ολισθηρό δημοσιογραφικά. Έλενα, σε διέκοψα νωρίτερα. Κάτι ήθελες να σημειώσεις? Εγώ θα σημειώσω κάτι στη σχέση που λέγαμε πριν των επιστημόνων και με τους δημοσιογράφους και κατά πόσο ήταν προετοιμασμένοι οι δημοσιογράφοι. Φαντάζομαι το αναγνωρίζουμε όλοι ότι κανένας δεν ήταν προετοιμασμένος για αυτό που ζήσαμε. Και έχει μεγάλη σημασία να σταθούμε κριτικά φυσικά απέναντι στη δημοσιογραφία, αλλά και να αναγνωρίσουμε την αυταπάρνηση που έδειξαν πάρα πολλοί συνάδελφοι, οι οποίοι μπορεί απλά να ήταν μεταδότες της είδησης, αλλά ρίσκαναν ακόμα και τη ζωή τους εκείνη την πρώτη περίοδο που ακόμα και οι ίδιοι γιατροί λένε ότι ο μεγαλύτερος εχθρός τους ήταν ο φόβος, δεν ξέραν και οι ίδιοι. Και επίσης θα ήθελα να σταθώ και στους επιστήμονες που βλέπουμε πραγματικά σε κάθε κύμα της πανδημίας, που έχει εξαιρετικά ενδιαφέρον τη στάση τους. Στο πρώτο κύμα της πανδημίας, όπως είδαμε και στο ντοκιμαντέρ του Γιώργου, ο καθένας το διαχειρίστηκε διαφορετικά, όπως λέγανε. Οι ίδιοι ήταν, θα λέγαμε, απόντες ή μιλούσαν πάρα πολύ λίγο, καθώς δεν γνώριζαν. Στο δεύτερο κύμα της πανδημίας αυτή η εικόνα άλλαξε ολοκληρωτικά, θα έλεγε κανείς, ότι είναι παρόντες, μιλούν και σε πολλές περιπτώσεις έχουν υπάρξει και αγγελιοφόροι σε εισαγωγικά αλλά και εκτός εισαγωγικών για μελλοντικά μέτρα που πήρε η κυβέρνηση. Ενώ στο τρίτο κύμα της πανδημίας φαίνεται να έχουν και ένα έτσι, διπλό μήνυμα για τον εμβολιασμό. Και θα με επιτρέψετε να πω και εγώ πάνω στα δεδομένα ότι τα δεδομένα, η πρόσβαση στα στοιχεία θεωρώ πως είναι ένα ζητούμενο σε αυτή την περίοδο. Ο συμβιβασμός πλέον είναι πολύ δύσκολος. Η πανδημία έχει οδηγήσει στην υπερπληροφόρηση, υπερβολική πληροφόρηση, στην επανάληψη, όπως είπε και ο Γιάννης ο Ντρενογιάννης, σαν να ακούμε συνεχώς τα ίδια. Και πολλές φορές και μέσα από τα social media έρχονται πολλά μηνύματα στον κόσμο. Για να πιστούν οι πολίτες να τηρούν τα μέτρα και αν θέλετε και αυτό το αίτημα για ατομική ευθύνη, νομίζω ότι απαιτείται τεκμηρίωση και στοιχεία ανοιχτά, πρόσβαση σε αυτά και ανοιχτά δεδομένα αναπεριοχή που το ζητούν οι ίδιοι πολίτες αλλά και ερευνητές, έτσι ώστε να είναι εργαλείο για εκείνους, αλλά να αποτελέσουν και απάντηση και για τα fake news. Ορίστε. Με βάση τα δεδομένα είδαμε στα γραφήματα πώς αποτυπώνεται η κατάσταση για τη δράμα, για παράδειγμα. Ακριβώς. Και νομίζω ότι αυτό θα αποτελέσει και μια σημαντική απάντηση και στα fake news, αλλά και στην συνωμοσιολογία. Δηλαδή το κλειδί είναι πραγματικά η τεκμηρίωση βάση δεδομένων, η πρόσβαση σε αυτά τα στοιχεία. Να δούμε ένα ερώτημα που έχει έρθει από την Αθανασία. Η Αθανασία υπογράφει ως δημοσιογράφος και ρωτάει: η δημοσιογραφία τον καιρό της πανδημίας, τη βλέπουμε την ερώτηση, υπηρετούσε την ελευθερία του πολίτη να αποφασίσει για τον εαυτό του ή την τήρηση των μέτρων? Ποια είναι η άποψή σας, Γιώργο? Συγγνώμη, δεν κατάλαβα την ερώτηση. Εγώ, η δημοσιογραφία τον καιρό της πανδημίας υπηρετούσε την ελευθερία του πολίτη να αποφασίσει για τον εαυτό του ή την τήρηση των μέτρων. Εντάξει, νομίζω ότι η δημοσιογραφία υπηρετεί την αλήθεια. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Δηλαδή, η ελευθερία του πολίτη να αποφασίζει για τον εαυτό του είναι αυτό που υπόθηκε και στην ταινία, ότι ο τρόπος με τον οποίο αυτή η κοινωνία μεταχειρίζεται τους πολίτες, να το πω έτσι, αυτό το σύστημα στο οποίο δηλαδή οι κοινωνίες μας είναι βουτυγμένες τις τελευταίες 4 δεκαετίες, είναι το γεγονός ότι σου λέει έχεις την ευκαιρία της επιλογής. Μπορείς να πας να επιλέξεις ό,τι θέλεις. Να επιλέξεις που θα κάνεις διακοπές, να επιλέξεις ένα νοσοκομείο, ποιο θέλεις. Έχουμε πολλά. Αυτό δίνει ένα κίνητρο στους ανθρώπους και να πούνε ότι ξέρεις, μπορώ να έχω και τη δική μου αλήθεια. Και αυτό είναι σημαντικό, νομίζω. Δεν υπάρχει η αλήθεια του καθενός. Υπάρχει μία αλήθεια και προσπαθούμε να την πλησιάσουμε και να καταγράψουμε, αν θέλεις, τους τόνους του γκρι αυτής της αλήθειας, γιατί δεν είναι άσπρο μαύρο ποτέ αυτή η ζωή. Επομένως,
Εγώ δεν θα κουνούσα ποτέ το χέρι μου μπροστά στη μύτη κάποιου ανθρώπου να του πω γιατί κάθεσαι σπίτι σου, γιατί δεν κάθεσαι σπίτι σου και τέτοια. Έτσι. Από την άλλη, δεν θεωρώ ότι όταν, ας πούμε, για παράδειγμα, σου λένε οι επιστήμονες, κοίταξε να δεις, βάλε μάσκα, και εσύ βγαίνεις και κάνεις πορείες όχι μάσκες στα παιδιά μας, δεν θα βάλω το φήμοτρο και τέτοια, νομίζω ότι αυτό έρχεται σε μια κόντρα, ας πούμε, με τη συλλογικότητα, αν θέλεις, μιας κοινωνίας που ζούμε. Την έχω σημειώσει την ερώτηση, γιατί μου έκανε εντύπωση. Θέλω να τη δούμε, παρακαλώ πολύ, αν είναι εύκολο ξανά. Είναι το ερώτημα που απευθύνεται στους αρνητές ουσιαστικά και τον τρόπο που προβάλλονται από τα media. Αν μπορούμε να τη βρούμε την ερώτηση. Με συγχωρείς, Γιώργο, για τη διακοπή, αλλά ήταν το σημείο στο οποίο αναφέρθηκε. Άλλη μόνο. Μιλούσε για την κατηγοριοποίηση των ανθρώπων που τέλος πάντων δεν συμφωνούν με όλο αυτό σε ψεκασμένους και αρνητές της επιστήμης, κάπως έτσι το έγραφε. Αυτό που ήταν εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά σε ένα δελτίο ειδήσεων να αναφέρονται σε αυτούς τους ανθρώπους με τη λέξη ψεκασμένοι, σε «ον». Το άκουσα αυτό. Δηλαδή έλεγε, διάβαζε ο παρουσιαστής, παρουσιάστρια των και έλεγε και κατέληγε με τους ψεκασμένους. Δηλαδή ότι είναι ψεκασμένοι αυτοί που θα δείτε τώρα. Νομίζω είναι υπάρχει τεράστιο. Ένα θέμα υγειονομικών. Συγγνώμη, δεν υπάρχει ένα θέμα υγειονομικών φρονημάτων? Πολύ σωστά. Δεν τίθεται ένα τέτοιο θέμα. Συγγνώμη. Ήταν εντυπωσιακό ο τρόπος με τον οποίο η εκφορά του λόγου, δηλαδή, ήταν πραγματικά εντυπωσιακή εκείνη τη στιγμή. Μου έκανε, αφού γύρισα δηλαδή και είχα ανοιχτεί την τηλεόραση και άρχισα να το παρακολουθώ μόνο και μόνο γι' αυτό. Εντάξει, από την άλλη σας είπα ότι εγώ θεωρώ ότι πρέπει να ακούμε την επιστήμη. Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που είναι μένα. Αυτό λέω. Δηλαδή ότι έβγαινε μια πάρα πολύ γνωστή επιδημιολόγος, την οποία την έχω συναντήσει και εγώ στο παρελθόν και είναι πάρα πολύ σοβαρή και θα θυμόσαστε κατά τη διάρκεια της πανδημίας έλεγε εγώ πάω και κοινωνάω κανονικά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και μπερδευόταν ο κόσμος. Λοιπόν, υπάρχουν και τέτοια περιστατικά, αλλά νομίζω ότι εκεί κάποιος άνθρωπος, εκείνος που θα την είχε μπροστά του, έπρεπε πραγματικά να τη ρωτήσει ότι αυτό είναι το θρησκευτικό σας πιστεύω. Αν απευθυνόσαστε σε ένα βουδιστή, δεν του λέγατε τα ίδια. Επομένως, ας αφήσουμε κατά μέρος τη θρησκεία, το θρησκευτικό σας πιστεύω, και πείτε μου αν κολλάει ή αν δεν κολλάει με το κουταλάκι. Δηλαδή, αυτό. Περιεκτικότητα αλκοόλ. Δηλαδή, αυτό. Υπάρχουν. Δηλαδή, οποιονδήποτε επιστήμονα και να ρωτήσει, αυτό θα στο πει. Θα στο πει. Αν είναι ο ίδιος πιστός ή αν δεν θέλει να τα βάλει με την Εκκλησία, έτσι, θα στο πει λίγο πιο διπλωματικά. Αλλά θα το καταλάβεις. Άρα νομίζω ότι βρίσκεται εκεί η συζήτηση. Την ερώτηση στην οποία έχεις ήδη απαντήσει, Γιώργο, απλά είναι η ερώτηση στην οποία αναφερθήκαμε. Αν μπορείτε να κάνετε μια τοποθέτηση, έγινε, για το πόσο επικίνδυνη ως πρακτική των media και των κυβερνήσεων είναι η κατηγοριοποίηση όσων διαφωνούν με συγκεκριμένες πολιτικές και αποφάσεις ως αρνητές και ψεκασμένους. Ήταν ακριβώς αυτή η λέξη που χρησιμοποιήθηκε στο ερώτημα που μας είπες και από το δελτίο ειδήσεων. Τουρισμός. Εδώ έχει ανοίξει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι το επόμενο απόσπασμα το οποίο μας έχεις ετοιμάσει. Ένα καλοκαίρι το οποίο νιώσαμε νομίζω πολύ περίεργα, γιατί ήταν μουδιασμένο τουλάχιστον για τους επιχειρηματίες του κλάδου. Καλά, ήταν μουδιασμένο πάρα πολύ για τον κόσμο που δεν μπορούσε είτε λόγω φόβου είτε λόγω οικονομικής αδυναμίας να πάει διακοπές. Ωστόσο, ο τουρισμός άνοιξε και άνοιξε για την ενίσχυση του κλάδου. Το μετά επίσης ερμηνεύεται ποικιλοτρόπως. Να δούμε ένα απόσπασμα. Στα τέλη Αυγούστου, τα κρούσματα άρχισαν να αυξάνονται καθημερινά. Πολλά ξένα κράτη άρχισαν να συνιστούν στους πολίτες τους να αποφεύγουν την Ελλάδα. Σήμανε συναγερμός, αλλά ήταν ήδη αργά. Ένα είναι σίγουρο. Ο τουρισμός δεν επηρέασε την έξαρση της πανδημίας. Στην κοινότητα δεν υπήρχε. Πώς μπήκε ο ιός? Πιστεύω πως μπήκε τον τουρισμό. Δεν έγιναν οι κατάλληλοι έλεγχοι. Δεν υπήρχαν έλεγχοι.
ποια είναι η κριτική? Έπρεπε, λέει, να ανοίξουμε τα σύνορα με υποχρεωτικά PCR. Η Ευρωπαϊκή Οδηγία έλεγε ξεκάθαρα ότι θα πρέπει ανεμπόδιστα οι Ευρωπαίοι πολίτες να κινούνται μεταξύ των χωρών. Άλλωστε, να πω και κάτι άλλο. Ό,τι κάναμε ήταν η εισήγηση της Επιτροπής των Επιδημιολόγων. Έχουμε φτύσει αίμα να φτάσουμε εδώ πέρα. Δεν μπορεί ο καθένας να μας χρησιμοποιεί. Ούτε επίσης να μας ενοχοποιεί. Αντί να πούνε ευχαριστώ. Εγώ προσωπικά με τέτοιες μπάτσες δεν θα δεχόμουν ποτέ στη ζωή μου να κάτσω. Γιατί το ψέμα κρύβει από κάτω αποτυχία στο χειρισμό. Νομίζεις ότι οι άλλοι τρώνε χόρτο. Όμως ο κορονοϊός τώρα δεν τρώει χόρτο. Ο κύριος Ζακυνθινός θυμάται καλά εκείνες τις συζητήσεις. Καθηγητής εντατικής θεραπείας και πνευμονολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, ήταν μέλος της Επιτροπής των Επιστημόνων που συμβουλεύει την κυβέρνηση. Ενώ υπήρχε σαν πρόταση να έχουν τεστ στα χέρια τους 3 μέρες το πολύ από τη μέρα που θα μπουν στη χώρα, απερίφθη επειδή αυτό θα ήταν φρένο για τον τουρισμό, δεν θα φέρνονταν κόσμος επειδή θα υπήρχε αυτό το επιβάρυνση κλπ. Και έφυγε από το τραπέζι. Επίσης έφυγε από το τραπέζι η έννοια το ότι, αφού κουβεντιάστηκε, ότι μπορεί να γίνει τεστ σε όλο τον κόσμο που μπαίνει μέσα. Και δεν υπήρχαν τα τεστ και η υποδομή, όπως επίσης απορρίφθηκε σταδιακά και η έννοια της καραντίνας. Ως λύση, τελικά προτάθηκε από την κυβέρνηση ένα υπολογιστικό σύστημα. Ένας αλγόριθμος που θα καθόριζε ποιος θα ελεγχθεί και ποιος όχι. Το σύστημα ΕΒΑ αποτέλεσε σημείο αναφοράς και καλής πρακτικής για πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης, οι οποίες ήρθαν σε επαφή μαζί μας σε σχέση με το πώς λειτουργεί. Και κατέληξε λοιπόν η Επιτροπή, πιθαναγκάστηκε αν θέλετε κατά την άποψή μου, στο να δεχθεί την έννοια του τεστ δειγματοληπτικά με έναν αλγόριθμο που δεν τον ήξερα προσωπικά, ούτε πιστεύω πολλά μέλη της Επιτροπής τον ξέραν. Χρησιμοποιώντας εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, καταφέραμε και κάναμε 7.500 τεστ, τα οποία είχαν το ίδιο αποτέλεσμα που θα μπορούσαν να μας φέρουν 22.500. Δεν πείθη κανέναν, κατά την άποψή μου, το ότι η χώρα δεν θα είχε τουρίστες αν ερχόταν με ένα τεστ στο χέρια τους οι πολλοί. Πρέπει να προλάβεις να μην μπει μέσα κόσμος που έχει τον ιό. Αυτό δεν γίνεται δειγματοληπτικά. Το καταλάβανε όλοι, χρειάζεται φιλοσοφία. Πώς ελέγχουν δηλαδή τους πρόσφυγες, δεν κατάλαβα. Δεν μπορεί να ελέγχουν τους τουρίστες. Εκείνο που πρέπει να κάνουν οι άνθρωποι που έχουν υπευθυνότητα γι' αυτό, να πούν συγγνώμη, κάναμε λάθος. Κανείς δεν είναι αλάνθαστος. Κανείς. Αλλά η έννοια της αλαζονίας, της τεψιδικίας είναι απαράδεκτες. Δεν το έχω πει δημόσια, το λέω τώρα. Στα νησιά δεν κολλάγαν στα πλοία. Κολλάγαν στα απίστευτα πάρτις που στείνανε οι διάφοροι ασίδωτοι επιχειρηματίες. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Η κυβέρνηση τόνιζε σε κάθε ευκαιρία την ατομική ευθύνη. Την προσωπική ευθύνη που είχε ο καθένας από εμάς για να διαφυλάξει τον εαυτό του και την κοινωνία από τον ιό. Όμως πώς μπορείς να προστατευτείς όταν είσαι αναγκασμένος να στριμωχτείς σε ένα τέτοιο λεωφορείο για να πας στη δουλειά σου? Πολύ περισσότερο εχθρός μας ήταν και εξακολουθεί να είναι ο εφησυχασμός και η χαλάρωση, όχι μεταφορές. Όταν γεράσει ο στόλος ή όταν είναι δεδομένος ο στόλος, δεν αλλάζει από μια στιγμή στην άλλη. Αυτά μπορεί να κάνει μια πολιτεία. Τους επόμενους μήνες τα κρούσματα θα εκτοξευθούν. Ο κορονοϊός έχει πλέον εξαπλωθεί σε όλη τη χώρα και τίποτα δεν φαίνεται ικανό να μπορεί να το σταματήσει. Νομίζω εδώ πέρα και πάλι βλέπουμε να κυριαρχεί το αίσθημα της ατομικής ευθύνης. Αυτό είναι το μήνυμα το οποίο στέλνεται συνεχώς. Σαφώς και υπάρχει η έννοια της ατομικής ευθύνης και σαφώς υπάρχει και η ατομική ευθύνη. Το θέμα είναι πώς ακριβώς αυτή αντιμετωπίζεται, πώς προβάλλεται ως τάση, αν θέλετε, και γιατί συμβαίνει και αν συνέβη πρώτα απ' όλα αυτό. Θα ήθελα ένα σχόλιο από όλους
ως προς το ζήτημα. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά για την ατομική ευθύνη. Στην αρχή είχαν στιγματιστεί γενναίες, οι μεγαλύτεροι, μετά οι μικρότεροι, μετά να απομακρυνθούν μεταξύ τους, μετά δεν έφταξε αυτό, αλλά έφταξαν εκείνοι που δεν πρόσεξαν, μετά όμως είδαμε και άλλους να νοσούν που πρόσεξαν. Και η έννοια της ατομικής ευθύνης, αν συμφωνείτε και αν θέλετε, είναι και ένα πολύ λεπτό και ηθικά λεπτό σημείο, γιατί αφορά τον πολίτη που μπορεί να είναι συνεπής και υπεύθυνος και μπορεί να νοσήσει ή μπορεί να το μεταδώσει. Νομίζω... να αρχίσω εγώ, έτσι. Νομίζω ότι αυτό είναι απλά η μετάθεση της ευθύνης. Αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, σου λέει το κράτος είσαι υπεύθυνος να προστατευτείς εσύ, αλλά κοίτα να δεις, δεν βάζω περισσότερα λεωφορεία, δεν έχω να βάλω. Αυτό είναι, αυτά μπορεί να κάνει η πολιτεία. Και μου έκανε εντύπωση όταν το είπε αυτό ο κύριος Πέτσας και πραγματικά επέμενα πάρα πολύ σε εκείνο το σημείο. Δηλαδή, τι εννοείται, γιατί δεν βάζουμε κι άλλα, έχουμε βάλει κι άλλα, ναι, αλλά δεν φτάνουν, βλέπετε τι γίνεται. Είναι πραγματικά απίστευτο να ακούς μια τέτοια ατάκα εν καιρό πανδημίας από έναν κυβερνητικό αξιωματούχο σκεπτόμενος ότι εάν ήταν τράπεζες το θέμα θα είχε λυθεί. Θέλω να είμαι απόλυτα σε αυτό. Δεν το αντιλαμβάνομαι πραγματικά. Δηλαδή με ξεπερνάει αυτό το πράγμα. Δεν είπαμε να φέρνουν υπτάμενα μέσα και να κάνουν για να κάνουν commute τον κόσμο, ας πούμε, να το μεταφέρουν από ένα μέρος στο άλλο. Αλλά δεν είναι δυνατόν να σου τρίβουν στη μούρη την ατομική ευθύνη, ας πούμε, ότι εσύ είσαι υποχρεωμένος να προστατευτείς και να προστατεύσεις και τους άλλους, από τη στιγμή που οι ίδιοι δεν κάνουν κάτι και κυνηγάνε τους νέους πλατείες. Και υπάρχουν δυστυχώς και διάφοροι δημοσιογράφοι σε διάφορα δελτία που βγαίνουν, ας πούμε, και κάνουν και τον αστυνόμο. Τι είναι αυτό τώρα το πράγμα, άλλο πάλι και τούτο. Να γίνονται οι δημοσιογράφοι, ας πούμε, οι τηρητές, οι επιτηρητές, ας πούμε, των μέτρων της τάξης, ας πούμε. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ταυτόχρονα η συζήτηση φτάνει στον τουρισμό, αυτόματα να μην παίζει κανένα απόλυτος ρόλο. Ακούσατε, ο κύριος Καρδελιάς ήταν πάρα πολύ απόλυτος. Η πρώτη ατάκα που είπε, ο τουρισμός δεν φταίει. Κάτσε ρε παιδί, να το συζητήσουμε. Μισό λεπτό. Απόλυτος. Ακριβώς. Ναι. Αυτό βέβαια καταλαβαίνετε ότι ήταν μέσα στο πλαίσιο μιας συζήτησης όπου ο κύριος Κικίλιας ήρθε σε πολύ μεγάλη πίεση. Έτσι. Παντού. Τα πάρτι ήταν τα πάρτι, φταίγαν τα πάντα εκτός από τον τουρισμό. Δεν λέμε να μην ανοίξει ο τουρισμός. Κανένας δεν το είπε αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν στον τουρισμό, υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να φάνε. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν επιχειρήσεις κτλ. Να ανοίξει. Αλλά να ανοίξει με ένα σοβαρό τρόπο. Δεν είναι δυνατόν να έρχονται άνθρωποι το καλοκαίρι στην Ελλάδα να μπαίνουν μέσα και χωρίς αρνητικό τεστ, χωρίς τίποτα. Μπείτε με ένα δειγματοληπτικό έλεγχο που ήταν, είδατε τα νούμερα, από τα σχεδόν 3 εκατομμύρια ή 306.000 και όλο αυτό το πράγμα να επαφίεται σε έναν αλγόριθμο. Δεν είμαι κατά της τεχνολογίας, μου αρέσει πάρα πολύ και τη χρησιμοποιώ. Αλλά δεν είναι δυνατόν, άμα θες τη χώρα σου να μείνει κάπως ασφαλής, δεν γίνεται αυτό το πράγμα δειγματοληπτικά. Και εδώ θα πρέπει να δούμε λίγο και την Επιτροπή Επιδημιολόγων, την περίφημη. Έτσι. Η δουλειά της Επιτροπής είναι, όπως ξέρουμε όλοι, να εισηγείται. Έτσι. Δηλαδή, να λέει ότι για να γίνει αυτό που μου λες κυβέρνηση, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να γίνει αυτό και τ' άλλο. Όταν έρθει η κυβέρνηση και πει εγώ όμως δεν έχω αυτή τη δυνατότητα, τότε οι επιστήμονες της Επιτροπής έχουν 2 επιλογές. 2 έχουν. Ή να τα βροντίξουν και να φύγουν όπως είναι, να σηκωθούν από το τραπέζι και να πούνε φεύγουμε, ή να προσαρμόσουν τη λύση που προτείνουν μέσα στα δεδομένα που τους δίνει η κυβέρνηση. Αν η κυβέρνηση τους πει ότι εγώ, παιδιά, 1000 τεστ μπορώ να κάνω, για παράδειγμα, τη μέρα, οι επιστήμονες θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο σε ποιους θα γίνονται αυτά τα 1000 τεστ.
Αυτό είναι. Τώρα που πέρασε στους επιστήμονες, ήταν μια απορία που μου δημιουργήθηκε παρακολουθώντας την ταινία και θα σε ρωτήσω, Γιώργο, ευθύς στον αέρα, άμα θέλεις απαντάς, αλλά δεν είδαμε τον κύριο Τσιόδρα. Ο κύριος Τσιόδρας είναι ένα πρόσωπο το οποίο ταυτίστηκε με αυτή την ιστορία και ένα πρόσωπο το οποίο μας καθήλωσε καθημερινά 6 ώρα να περιμένουμε να ακούσουμε κάτι καινούριο για αυτό το άγνωστο, το οποίο μας άλλαξε όλη τη ζωή. Ο κύριος Τσιόδρας αρνήθηκε να μιλήσει και στις επίμονες προσπάθειές μας δεν απάντησε ποτέ. Όταν τον πλησίασαν άνθρωποι κοινοί γνωστοί τέλος πάντων, είπε ότι δεν θέλω άλλο, έχω υπερεκτεθεί, δεν θέλω να συμμετάσχω, δεν γράφουν για τα παιδιά μου, δεν θέλω να κρατήσω την οικογένεια μακριά από αυτό και κάτι τέτοια. Όπου τέλος πάντων... Προκαλεί εντύπωση ακριβώς επειδή ταυτίστηκε ένα ολόκληρο έθνος και ακριβώς επειδή ήταν και επιλογή όχι μόνο της ελληνικής κυβέρνησης. Είδαμε και άλλες κυβερνήσεις να βγάζουν μπροστά ένα πρόσωπο επιστήμονα προκειμένου να εξηγήσει, να ενημερώσει, να εν πάση περιπτώσει επικοινωνήσει σε καθημερινή βάση με ολόκληρους λαούς και με κατοίκους κρατών που παρακολουθούσαν την ενημέρωση σχετικά με την εξέλιξη και την πορεία της πανδημίας στην εκάστοτε χώρα. Ένα μοντέλο το οποίο δεν είναι προφανώς μόνο ελληνικό. Το βλέπω μόνο σε ένα πλάνο, αν δεν κάνω λάθος, πολύ λίγο μέσα στο ψιλικατζίδικο. Θέλω, Φίβη, να σε ρωτήσω, επειδή συνεργάζεσαι και όχι μόνο εσύ, αλλά και άλλοι συνάδελφοι, γιατί θέλω να σας ακούσουμε, απλά θα ζητήσω λίγο πιο σύντομες τοποθετήσεις, γιατί έχουμε και άλλα θέματα να θίξουμε. Θέλω να σε ρωτήσω, μιας και συνεργάζεσαι με το Reuters και μιας και όλο αυτό που παρακολουθούμε δεν το παρακολουθούμε μόνο στην Ελλάδα, συγκεκριμένα το ζήτημα της ατομικής ευθύνης που έχει γίνει πάρα πολλής λόγος γύρω από αυτό, με ποιο τρόπο προσεγγίζεται διεθνώς, από τη δική σου προφανώς εμπειρία? Είσαι στο mute, φοβάμαι. Όχι. Μ' ακούς? Τώρα ναι. Εντάξει, γενικά εμείς ήμασταν πολύ τυχεροί, γιατί επειδή είναι ένας τόσο μεγάλος οργανισμός, ήρθε το heads up από πριν. Δηλαδή, εγώ ουσιαστικά ξεκίνησα να κάνω καραντίνα πριν από όλους, διότι επειδή ήταν τότε που γινόταν η φάση με τον Εύρο και το φράχτη και αυτά, και εγώ όμως ταυτόχρονα έκανα μια άλλη δουλειά και με το που λέει κάποιος μπορεί να εκτέθηκες, εγώ έμεινα σπίτι από τις αρχές Μαρτίου. Γιατί το αφεντικό μου λέει πρέπει να είμαστε super careful. Δηλαδή εμείς ερχόντουσαν τα email από το εξωτερικό και εμείς ήμασταν πάντα μια εβδομάδα, 10 μέρες πριν από ό,τι ήταν να γίνει, γιατί θέλαν να προσέχουν πάρα πολύ. Δηλαδή πήγαν από πολύ νωρίς, όλοι άρχισαν να δουλεύουν από το σπίτι. Στο γραφείο δεν πηγαίνει κανείς. Μόνο καμιά φορά μπορεί να πάει η τηλεόραση. Δηλαδή αυτοί που γράφουν, που είναι στο text, αυτοί δεν έχουν πατήσει στο γραφείο από τον Μάρτιο. Εδώ και 2-3 εβδομάδες έχουν στείλει email διπλή μάσκα από εδώ και πέρα. Και μας δίνουν και αυτοί τις μάσκες τις καλές. Γιατί θέλουν full προστασία. Και δεν περιμένουν δεν περιμένουν να έρθει της όποιας κυβέρνησης την όποια απόφαση. Οι αποφάσεις παίρνονται από την ίδια την εταιρεία, βλέποντας τι γίνεται και προσπαθώντας να το προλάβουν. Γι' αυτό εγώ το έπαιρνα και πιο σοβαρά. Και ειδικά στην αρχή υπήρχαν άνθρωποι που λέγανε είσαι υπερβολική, αλλά δεν... Μπορώ να πω και εγώ κάτι πάνω σε αυτό ή πάνω... Δεν ξέρω αν με ακούτε. Βέβαια, Γιώργο, ναι. Εγώ ως ελεύθερος, ως freelancer φωτογράφος που συνεργάζομαι με διάφορα δίκτυα, είμαι και μόνιμος εξωτερικός συνεργάτης με το πρακτορείο Reuters. Και προς τιμήν τους είναι το μοναδικό γραφείο, ο μοναδικός συνεργάτης που μου έκανε εκπαίδευση για τη συγκεκριμένη... Εγώ καλώς ή κακώς είμαι ο άνθρωπος που έβγαλε... και ο Κολεσίδης πήγε αργότερα και ο Νίκος ο Πυλός νομίζω πήγε, αλλά ήμασταν συγκεκριμένοι άνθρωποι που διοχετεύσαμε την ελληνική αγορά, ας πούμε, στην ελληνική κοινή γνώμη, τις πρώτες φωτογραφίες μέσα από τα νοσοκομεία. Πριν πω εγώ εκεί μέσα,
το Reuters μου έκανε κάποιο ειδικό training, μου έκανε 2 διαφορετικά σεμινάρια, πώς εγώ να μπαίνω, γιατί σας το λέω αυτό με αφορμή και μια ερώτηση που πέρασε πιο πριν, απλά πρόλαβα λίγο να τη διαβάσω, πώς οι δημοσιογράφοι μπαίνουμε σε νοσοκομεία και συγκεκριμένα σε μονάδες εντατικής θεραπείας. Αρκετοί από εμάς κάθε 2 χρόνια λαμβάνουμε μια συγκεκριμένη εκπαίδευση για φυσικές καταστροφές, για άλλα πραγματάκια. Φέτος όμως μας κάνανε ειδικά σεμινάρια πώς να λειτουργούμε, πώς να μπαίνουμε και να βγαίνουμε με ασφάλεια σε χώρους με αυξημένο υλικό φορτίο. Και εννοείται πρέπει να τους το δώσω, γιατί το Reuters προσέχει πάρα πολύ τους συνεργάτες τους, ανεξάρτητα από τι γραμμή δίνει κάθε κράτος για τον υπόλοιπο πληθυσμό. Αυτό δεν ξέρω αν έγινε κατανοητός. Δηλαδή ήταν το μοναδικό μέσο από τα πάρα πολλά που συνεργάζομαι που ασχολήθηκε με τους συνεργάτες τους. Κάτι τελευταίο για να μην ξαναενοχλήσω. Υπάρχουν αρκετά σημεία που εγώ όχι διαφωνώ, απλά τα βλέπω λίγο διαφορετικά με την οπτική του Γιώργου. Περιμένετε τώρα γιατί λίγο τα μπέρδεψα λιγάκι. Κόλλησα τώρα. Μου έφυγε Ωραία. Γιώργο, μπορείς να διακόψεις οποιαδήποτε στιγμή. Να πω. Μπορείς να διακόψεις. Άμα το θυμηθώ θα ξαναμπω μετά να το πω. Ένα ωραίο ερώτημα που έχει έρθει προς τον Γιώργο. Γιώργο, συγχαρητήρια. Μια ερώτηση: δεν αισθάνθηκε στην ανάγκη να μείνεις λίγο περισσότερο σε κάποιους από τους πολύ ενδιαφέροντες χαρακτήρες που υπάρχουν στην ταινία? Και αν ναι, προς το παρόν, και αν ναι, γιατί μπορεί και όχι, δεν ξέρω, Γιώργο, θα μας απαντήσεις, πώς αντιμετωπίζεις αυτό το δίλημμα? Φυσικά, όχι μόνο αισθάνθηκα την ανάγκη, αλλά είχα στήσει πολύ περισσότερες σκηνές από ό,τι είδατε. Αλλά βέβαια η ταινία έβγαινε κάνα 2 ώρες και 1/4, δηλαδή ήταν Ben Hur, ας πούμε. Επομένως, ναι, είχα μείνει περισσότερο σε κάποιους χαρακτήρες, ακόμα περισσότερο. Αλλά ήταν ένα πρώτο cut το οποίο βλεπόταν με δυσκολία. Και αυτή είναι η απάντηση στο δίλημμα. Το δίλημμα είναι, λέει, από κάποιο σημείο και μετά τέλος πάντων σου μιλάει η ταινία και σου λέει εδώ αυτό πρέπει να με βγάλεις όσο και να πονάει. Γιατί πονάει. Έτσι, βγάζεις πράγματα τα οποία τα έχεις φτιάξει, σ' αρέσουν και πρέπει να τα βγάλεις για να διατηρήσεις το ρυθμό της, να διατηρήσεις την ευρικότητα, το νεύρο που έχει κτλ. Σου μιλάει η ίδια δηλαδή. Έτσι το βλέπω, έτσι το βλέπω εγώ δηλαδή. Θέλω να πω ότι μας έχεις ετοιμάσει ακόμα ένα απόσπασμα. Αν δεν έχεις αντίρρηση, να μην το δείξουμε, αλλά να το θίξουμε, γιατί έγινε επίσης πολύ μεγάλη συζήτηση. Θέλω να εξοικονομήσουμε αυτόν τον χρόνο που έχουμε, πολύ λίγα λεπτά ακόμα στη διάθεσή μας, για να βάλουμε και άλλα ερωτήματα στην κουβέντα μας κλείνοντας. Ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο μας απασχόλησε και θα ζητήσω ολονών σας την τοποθέτηση, είναι η σχέση πολιτικού χώρου, κυβέρνηση συγκεκριμένα, και μέσων ενημέρωσης, η περιβόητη λίστα Πέτσα, τι έγινε με το διαφημιστικό ενημερωτικό μήνυμα που ήθελε η κυβέρνηση να επικοινωνήσει προς όλους τους πολίτες προκειμένου να ενημερωθούν και να ακολουθήσουν τα συγκεκριμένα βήματα και μέτρα εν κατακλείδη. Εδώ είδαμε και στην ταινία να εκφράζεται δυσαρέσκεια από περιπτώσεις μέσων που δεν έλαβαν αυτή την πρόταση καν, από άλλους που έλαβαν χαμηλότερα ποσά έναντι άλλων που έλαβαν περισσότερα. Πρέπει να συζητάμε, το ερώτημα είναι αυτό, πρέπει να συζητάμε για μέσα τα οποία λαμβάνουν λιγότερα, περισσότερα, ή για μέσα τα οποία λαμβάνουν ή δεν λαμβάνουν χρήματα, όταν ο επιχειρηματίας αντίστοιχα δεν τον ρωτάς αν θέλει να κλείσει το εστιατόριό του, το κλείνει. Είναι σαν το ερώτημα όταν τα κρεβάτια στα νοσοκομεία γεμίζουν, ρωτάς τις ιδιωτικές κλινικές ή τις ανοίγεις? Θέλω να πω, υπάρχει κάτι που διαφοροποιεί τους μεν από τους δε, που κάπου πρέπει να γίνει έτσι, αλλά κάπου αλλού πρέπει να γίνει κάπως αλλιώς. Και αν σας ενόχλησε το ίδιο αυτή η ιστορία, η ιστορία αυτή δεν ξέρω, ενόχλησε και σίγουρα απασχόλησε την κοινή γνώμη. Εσάς σας ενόχλησε?
ή σας απασχόλησε και με ποιο τρόπο? Θέλω πραγματικά να ακούσω την άποψη όλων σας. Γιώργο, ξεκινάω από εσένα και ο λόγος αμέσως μετά σε όλους τους υπόλοιπους. Όχι μόνο ενόχλησε την κοινή γνώμη, νομίζω ότι την έχει απασχολήσει και πάρα πολύ και έχει γίνει παντιέρα και σύνθημα. Έτσι. Η λίστα Πέτσα έχει γίνει συνώνυμο της χειραγώγησης του τύπου αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ωστόσο, αυτή η συζήτηση ξεκινάει δυστυχώς από μια σάπια βάση, τελείως σάπια. Το γεγονός μόνο και μόνο ότι ο τύπος στην Ελλάδα χρειάζεται κρατική ενίσχυση για να επιβιώσει, έτσι κι αλλιώς, είναι από μόνο του λάθος. Είναι από μόνο του λάθος. Ναι, αλλά έρχεται το κράτος, ο αντίλογος εδώ πέρα, ο αντίλογος εδώ πέρα έρχεται και σου λέει το ίδιο το κράτος, ότι εγώ δεν θα εκμεταλλευτώ τον ιδιώτη, δεν θα εκμεταλλευτώ τον επιχειρηματία, θα έρθω και θα πληρώσω το χρόνο που εσύ αφιερώνεις για να επικοινωνήσω το μήνυμα. Άρα το κάνω για καλό σκοπό, για να το παίξεις και καλή ώρα, για να μιλήσουμε με διαφημιστικούς όρους. Πάρα πολύ σωστά. Αυτό ακριβώς ήταν το επιχείρημα της κυβέρνησης. Ότι εγώ δεν θέλω να το παίζεις εθελοντικά, να σε πληρώσω, να το παίζεις 15 φορές τη μέρα, 500 φορές, όσο είναι. Έτσι είναι. Ωστόσο, αυτή δεν ήταν μια κίνηση που ξεκίνησε από το μηδέν, από το πουθενά. Δηλαδή, ο τύπος βρίσκεται σε κρίση πάρα πολλά χρόνια τώρα. Υπήρχαν συνεχείς εκκλήσεις του τύπου των εφημερίδων και τα λοιπά για μια κρατική ενίσχυση, έτσι, πολύ καιρό πριν. Υπήρξε μια προσπάθεια, εξ όσων θυμάμαι, τον Νοέμβριο να δοθούν κάποια χρήματα πριν την πανδημία του 19 Νοέμβριου του 19, να δοθούν κάποια χρήματα σε μέσα προκειμένου να μείνουν πάνω από το νερό, πάνω από την επιφάνεια του νερού. Ωστόσο, ο τρόπος με τον οποίο πήγε να γίνει προκάλεσε πολύ μεγάλες αντιδράσεις και η πανδημία έφερε ακριβώς αυτό που λες, την πολύ ωραία ευκαιρία προκειμένου να δοθούν αυτά τα χρήματα και άρχισαν να δίνονται με έναν τρόπο που όλοι έχουμε καταλάβει ότι δυστυχώς χρησιμοποιήθηκε ένα κομματικό, να το πω έτσι, κίνητρο, ένα πολιτικό κριτήριο, ένα κομματικό μάλλον κριτήριο, προκειμένου κάποια μέσα να ευνοηθούν περισσότερο από κάποια άλλα μέσα. Και αυτό είναι δημόσιο χρήμα δυστυχώς και είναι πάρα πολύ άχαρο να συμβαίνει όλο αυτό το πράγμα και να διακινείται δημόσιο χρήμα σε ανύπαρκτες ιστοσελίδες, blogs κτλ. Για να μην πω τώρα ονόματα. Το μεγάλο φάουλ, και όλα θα μπορούσαν να ευσταθούν, κάθε επιχείρημα θα μπορούσε να ευσταθεί, αλλά το μεγάλο φάουλ είναι το γεγονός ότι δεν, και εκεί δηλαδή ξεμπροστιάστηκε, να το πω έτσι, όλη αυτή η ιστορία, ενώ ότι δεν πήρε χρήματα η εφημερίδα Ντοκουμέντο, που απασχολεί και 100 εργαζόμενους στο φινάλε. Ναι, αλλά και κάποιες άλλες πήραν και δεν τα δέχτηκαν. Πολύ σωστά, δεν τα δέχτηκαν. Κάποιες δεν τα δέχτηκαν γιατί δεν είχαν ανάγκη από αυτά τα χρήματα. Κάποια μέσα. Θέμα είναι ότι έχουν ανάγκη τα μίντια. Συγγνώμη, θέλω να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Το ζήτημα λοιπόν είναι κακώς τα πήραν κάποιοι γιατί κάποιοι άλλοι τα έχουν περισσότερο ανάγκη ή κακώς τα πήραν γενικότερα? Να σου πω κάτι. Όποιοι τα πήρανε ή όποιοι δεν τα πήρανε, δεν νομίζω ότι θα πρέπει να σταθούμε μόνο εκεί. Νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε την ιστορία από την σκοπιμότητα και τη χρηστικότητά της. Για ποιο λόγο δόθηκαν αυτά τα χρήματα? Για να γίνουν κάποιοι άνθρωποι που ήταν κοντά στην κυβέρνηση ακόμα πιο πρόθυμοι. Γι' αυτό. Δηλαδή αυτό νομίζω ότι το έχουμε καταλάβει και έχει συμβάλει δυστυχώς σε όλη αυτή τη μονοφωνία για την οποία μιλάγαμε πριν. Το αν κάποιοι πήρανε περισσότερα, αν κάποιοι πήρανε λιγότερα κτλ. Είναι λεπτομέρειες της ιστορίας. Μπορούμε να το συζητήσουμε. Ναι, μιλάω για τα δύο άκρα. Εκείνους δηλαδή που δεν τα πήραν, εκείνους που τα πήραν και τα επέστρεψαν, και αν η συζήτηση επικεντρώνεται στο γιατί κάποιοι πήραν περισσότερα, γιατί κάποιοι πήραν λιγότερα, γιατί σε κάποιους δεν προτάθηκε καν να πάρουν, ή αν θα έπρεπε η συζήτηση να είναι σε ένα ερώτημα λίγο άσπρο ή μαύρο, αν έπρεπε ή δεν έπρεπε να... Κατά τη γνώμη μου δεν έπρεπε, να σου πω την αλήθεια. Κατά τη γνώμη μου δεν έπρεπε να συμβεί κάτι τέτοιο. Από την άλλη, ξέρεις, υπάρχουν μέσα που τα βρήκαν ως μάνα εξ ουρανού. Θυμάμαι να επικοινωνώ με έναν συνάδελφο ο οποίος εργάζεται σε διευθυντική θέση εκείνο και μου έλεγε περιμένουμε το ελικόπτερο με τα λεφτά. Έτσι. Θέλω να ακούσουμε και τους υπόλοιπους συναδέλφους. Ναι. Με τη σειρά. Ξεκινώ από πάνω. Φίβη.
Μαριάννα, έλα, που σήκωσε πρώτο το χέρι. Μαριάννα, είσαι στο mute. Συμφωνώ εν μέρη με κάποια από αυτά που είπε ο Γιώργος, ότι στην καλύτερη περίπτωση μπορούμε να πούμε πως με τη λίστα αυτή ο κορονοϊός χρησιμοποιήθηκε σαν πρόσχημα. Είπαμε τόσο ευκαιρία να δοθεί ένα δώρο στα έντυπα μέσα που το είχαν ανάγκη και προφανώς όταν αυτό γίνεται με τα χρήματα όλων μας πρέπει να υπάρχει διαφάνεια και σαφείς κανόνες και να μην είναι πολιτικό εργαλείο και επίσης βέβαια σημαντικό να είναι όλα αυτά τα μέσα επαρκτά γιατί υπήρχαν και τέτοιες περιπτώσεις. Από εκεί και πέρα θέλω να πω και κάτι άλλο, γιατί εγώ δουλεύω σε ένα μέσο που και θεωρείται και φιλοκυβερνητικό και mainstream και που ήταν στη λίστα και παρότι καταλαβαίνω τη δυσπιστία του κόσμου, αυτό έχει γίνει σε ένα άλλο επίπεδο. Εμείς σαν δημοσιογράφοι ουδέποτε συζητώντας με τους αρχισυντάκτες μας στις σκέψεις κάποια από τα θέματα που θα βασιζόταν σε ρεπορτάζ δεν υπήρχε ας πούμε σε μένα η ένδειξη, η αίσθηση ότι ξέρεις αυτό δεν το ακουμπάμε. Όπως και έγινε. Δηλαδή έχουμε κάνει πολύ δύσκολα θέματα που ασκούν κριτική όταν πρέπει να ασκηθεί. Οπότε και αυτό το να δαιμονοποιούνται τα μέσα τα οποία μπορεί να είναι mainstream και τα λοιπά μπορεί, θεωρώ ότι δημιουργούν άλλου είδους παγίδες. Συμφωνώ γιατί κιόλας δηλαδή σε αυτές τις εφημερίδες, ειδικά τις μεγάλες, δηλαδή είναι και άνθρωποι που καθαρίζουν, που είναι στο security, που είναι στην καφετέρια, που δηλαδή πρέπει και αυτοί να φάνε. Και από τη στιγμή που λέμε να δώσει κυβέρνηση στον μαγαζάτορα, ας πούμε, που είναι κλειστός, δηλαδή και ο ίδιος και ο δημοσιογράφος έχει και αυτός μια οικογένεια και παιδάκια και κάπως πρέπει να φάνε. Και πόσο μάλλον όταν σου λένε, δηλαδή σου λένε πρέπει να ή να κλείσεις ή να μένεις ανοιχτός. Αλλά κάποιος που μένει ανοιχτός μέσα στον κορονοϊό δεν βγάζει τα ίδια λεφτά που έβγαζε τον προηγούμενο χρόνο ή τον παραπροηγούμενο, σε όποια επιχείρηση κι αν είναι. Δηλαδή είναι όπως και οι ηθοποιοί που πήρανε το 800 μόνο αυτοί που είχαν συμβόλαιο με κάποιο θέατρο. Και πόσοι ηθοποιοί έχουν συμβόλαια? Οι περισσότεροι δουλεύουν με ποσοστά από τις πράξεις. Είναι λίγο... Δηλαδή ίσως έπρεπε να έχει γίνει λίγο περισσότερο balance, γιατί όντως την είχα δει τη λίστα, ήταν κάτι φανταστικά site που νομίζω δεν υπήρχαν, είχαν κλείσει 2 χρόνια, Ναι, obviously αυτό ήταν κάπως έπρεπε να γίνει λίγο περισσότερη δουλειά. Αλλά δεν είναι ότι και οι εφημερίδες, ας πούμε, κάθονται και πάνε οι υπάλληλοι τους στα μπουζούκια και έχουν λεφτά. Καμία σχέση, που μόνο μειώσεις έχουν. Η δικιά μου διαφοροποίηση, και επειδή ξεχάστηκα αυτό ήθελα να πω πιο πριν, είναι ότι εμείς ως φωτορεπόρτερ, δηλαδή εκεί θέλω να διαφοροποιηθώ λιγάκι. Ας πούμε, εγώ δεν είχα ποτέ πρόβλημα ή δεν είδα ποτέ τη λίστα Πέτσα, ρε παιδί μου. Ούτε δεν είχα πρόβλημα που δεν είχα πρόσβαση στα δεδομένα, σε βάση δεδομένων, ούτε αν κάποιος δεν μου απαντούσε σε ένα email. Εγώ αυτό που έβλεπα, γιατί και εγώ βλέπω τηλεόραση, έβλεπα ότι η πραγματικότητα με είχε ξεπεράσει. Εγώ έβγαινα να φωτογραφίσω και έβλεπα γεμάτα λεωφορεία. Έβλεπα γεμάτα σχολεία. Άκουγα ότι θα γίνονται μαθήματα στα σχολεία από απόσταση και γνώριζα κοντινούς με ανθρώπους που δεν έχουν πρόσβαση στο ίντερνετ. Αυτή ήταν αυτό που ήθελα να πω πιο πριν, διαφοροποίηση. Αυτό ήθελα να πω. Να πω κάτι. Ναι, Γιάννη. Η λίστα Πέτσα, κατά τη γνώμη μου, ήρθε απλά να επιβεβαιώσει αυτό που και πριν τη λίστα Πέτσα ξέραμε, τη διασύνδεση κάποιων μέσων, όχι με την κυβέρνηση, με το κράτος, να το πω, με την εκάστοτε κυβέρνηση. Πολλά πράγματα πλέον ο κόσμος δεν ακολουθεί αυτά που λέμε mainstream, δεν περιμένει να τα μάθει από τις ειδήσεις, γιατί ξέρει από τα περισσότερα κανάλια δεν πρόκειται να ακουστούν. Δηλαδή επιλέγει, ας πούμε, δρόμους όπως είναι το διαδίκτυο. Είναι κοινό μυστικό. Καταρχήν θα συμφωνούσα εν μέρη με τη γνώμη του Γιώργου ότι δεν θα πρέπει να εμπλέκεται δημόσιο χρήμα με την δημοσιογραφία. Καλώς θα ήταν να μην τα πάρει κανείς. Κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης. Απ' την άλλη, δεν μπορώ να μην σκεφτώ μικρά μέσα που, όπως είπε και ο Γιώργος, περιμένανε ως μάνα εξ ουρανού μια βοήθεια για να επιβιώσουν. Σε έναν χώρο όπου η δημοσιογραφία ταλανίζεται εδώ και 10 χρόνια και προκρίσεις, πόσο μάλλον εν μέσω πανδημίας. Τώρα, όσον αφορά για μια τοποθέτηση για την προηγούμενη, για την ατομική ευθύνη, που δεν πρόλαβα να μιλήσω, και ειδικά για τα λεωφορεία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης,
Προφανώς δεν μ' αρέσει η καραμέλα του να ακούω ότι για όλα φταίω εγώ. Εγώ πάντα δεν κάνω κάτι καλά, εγώ κολλάω, εγώ δεν έκανα κάτι καλά και τρέχω στο νοσοκομείο. Προφανώς κάτι δεν γίνεται καλά. Απ' την άλλη, αν ήμουν κυβέρνηση, προφανώς, ή κράτος, τέλος πάντων, για να μην το κάνω πολιτικό το θέμα, θα προσπαθούσα να κρύψω τις ευθύνες μου. Το πρόβλημά μου είναι η ατομική ευθύνη ως δημοσιογράφος. Δηλαδή, βαριέμαι να ακούω, όπως είπε και ο Γιώργος ο Αυγερόπουλος πριν, τους δημοσιογράφους να βγαίνουν στις πλατείες και να κυνηγάνε τα πιτσιρίκια γιατί καθόσαστε εδώ πέρα. Γιατί έτσι γουστάρω και κάθομαι εδώ πέρα. Ή να βλέπω στα κανάλια, σε τηλεοράσεις, να μπουκάρουν μέσα σε, πώς να το πω, σε εστιατόρια και να ρωτάνε γιατί φοράς τη μάσκα σου. Δεν είναι αυτή η δουλειά του δημοσιογράφου. Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να πιέσει την κυβέρνηση ή τον εκάστοτε υπουργό ή την εξουσία να ρωτάει και να επιμείνει γιατί δεν έχουμε περισσότερα λεωφορεία, έστω μέχρι τελευταία στιγμή να πούνε συγγνώμη, τι να κάνουμε, δεν έχουμε περισσότερα λεωφορεία. Δεν είναι κακό. Δηλαδή, και εγώ, πώς θα το πανήμουνα, αν συμμετείχα στο κράτος και ήξερα ότι τα δεδομένα μου της οικονομίας μου είναι να έχω 20 λεωφορεία, 20 οδηγούς και δεν έχω την οικονομική δυνατότητα, θα ήθελα από τον δημοσιογράφο να φτάσει τον υπεύθυνο μέχρι να πει αυτό είναι το deal, δεν έχουμε άλλα. Και όχι να κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του. Προφανώς δεν μ' αρέσει η ευθύνη να μετακυλείται σε μένα. Αλλά θα προτιμούσα την ατομική ευθύνη ως δημοσιογράφο να ακούω, να πιέζεται η πολιτική, πώς θα το πω, η πολιτική εξουσία. Μέχρι να φτάσει στο σημείο να παραδεχτεί τα λάθη της. Δεν είναι κακό. Η Μαριάννα, αν ολοκληρώσεις, Γιάννη, Μαριάννα, κάτι ήθελες να πεις, Μαριάννα? Σε γύρισα πίσω. Πού πάτε, δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Έχει τώρα ανοιχτό το παράθυρο τόση ώρα και προσπαθούσα να το πείσω γιατί κρυώνω τόσο πολύ. Όχι, δεν ήθελα να πω κάτι, αλλά τώρα σε σχέση με την ατομική ευθύνη, εγώ θεωρώ ότι συνδέεται πάρα πολύ και στην τελική με την εμπιστοσύνη που νιώθαμε για τις αποφάσεις που πάρθηκαν και για τα διπλά μηνύματα που πολλές φορές είδαμε και στην Πάρνηθα και στην Ικαρία και με την κούραση που όλος ο κόσμος ένιωσε μετά από τόσο καιρό. Ξέρεις, όλοι έχουμε κουραστεί με αυτή την κατάσταση. Αυτό. Γιάννη. Υπάρχει ένα θέμα. Υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο είναι δημοσιογραφικό και ένα κομμάτι το οποίο είναι επιχειρηματικό. Η λίστα Πέτσα, εκ των πραγμάτων αποδεικνύεται μια ικτρή περίπτωση στην οποία τα επιχειρηματικά μοντέλα εμπλέκονται με τα μοντέλα της εκάστοτε κυβέρνησης. Εδώ λοιπόν που λέμε για την ατομική ευθύνη, ο δημοσιογράφος δεν είναι επιχείρηση. Δεν είναι μια επιχείρηση τύπου η οποία παράγει ειδήσεις ή παράγει περιεχόμενο. Απλώς εκείνος έρχεται να κάνει μια δουλειά. Αν η δουλειά αυτή εντάσσεται στα πλαίσια της επιχείρησης, τότε συγγνώμη, αλλά δεν είναι δημοσιογράφος. Είναι τμήμα μιας επιχείρησης η οποία καλύτερα, όπως λέμε, σκάψε ένα λάκκο τώρα εδώ και έχει απλώς ένας τύπος ο οποίος σκάβει ένα λάκκο για την ΕΙΔΑΠ. Το ίδιο είναι, αν είναι έτσι η δημοσιογραφία, τότε κακώς πηγαίνουμε και δουλεύουμε για αυτόν ακριβώς τον λόγο. Διότι ο δημοσιογράφος δεν δουλεύει για τον εργοδότη. Δουλεύει για να παράγει ένα ηθικό αξίωμα που είναι η είδηση όπως τη βλέπει εκείνος. Επειδή είναι χαμένο αυτό εδώ, η ατομική λοιπόν ευθύνη του δημοσιογράφου είναι αυτή. Να βρει τον τρόπο ώστε αυτό που θα παράξει και θα δώσει προς τα έξω να έχει το δικό του ηθικό δικαίωμα, τη δικιά του ηθική και το δικό του, αν το θέλεις, δημοσιογραφικό διοντολικό αποτύπωμα. Τα αρέστα είναι επιχειρηματικά μοντέλα. Και πάνω στα επιχειρηματικά μοντέλα στήθηκε η λίστα Πέτσα. Δεν μπορούμε να κρίνουμε τους δημοσιογράφους από τη λίστα Πέτσα. Μπορούμε να κρίνουμε όμως τους ιδιοκτήτες των μέσων αυτών σε σχέση με την κυβέρνηση. Μάλιστα. Επιπλέον, αν ο δημοσιογράφος είναι υποχείριο της κάθε μίας ιδιοκτησίας, τότε σύμφωνα με την ΕΣΥΑ δεν μπορεί να λέγεται δημοσιογράφος. Τα είπες πάρα πολύ. Αυτό είναι αλήθεια. Απευθυνόμαστε στον κόσμο και ο κόσμος πλέον το 2020, το 2021 δεν είναι χαζός. Ξέρει, έχει κρίση το κοινό. Ξέρει τι θα μπει να διαβάσει, ξέρει ποια πλατφόρμα θα ακολουθήσει, ξέρει ποιος δημοσιογράφος
ή υποψιάζεται αν ο δημοσιογράφος που του μεταφέρει την είδηση έχει μια άλλη είδους σχέση ή μια εξάρτηση από την εργασία του. Και αυτό είναι το θετικό, όπως το βλέπω εγώ τουλάχιστον, ότι πλέον ο κόσμος έχει κρίση. Αλεξία, δεν σε έχουμε ακούσει. Εγώ συμφωνώ με κάποια από αυτά που ήδη υπόθηκαν. Αυτό που θέλω να προσθέσω είναι ότι κατά τη διάρκεια της πανδημίας τους τελευταίους μήνες είναι η πρώτη φορά που βλέπω τόσο συσσωρευμένη οργή στους ανθρώπους που πάουν να κάνουν ρεπορτάζ απέναντι στους δημοσιογράφους. Εγώ, επειδή πηγαίνω και ξαναπηγαίνω και δεν είναι ότι πάω για μια συνέντευξη και φεύγω, γίνομαι αποδέκτρια όλης αυτής της οργής, η οποία πολλές φορές είναι και βία. Εσείς οι πουλημένοι, εσείς οι πληρωμένοι από την λίστα τάδε. Οπότε, για μένα υπάρχει μια συζήτηση που ανοίγει και δεν ξέρω ακριβώς πού μπορεί να καταλήξει όλη αυτή η οργή που νιώθει ο κόσμος απέναντί μας, χωρίς ακριβώς να μπορεί να διαχωρίσει, όπως σωστά υπόθηκε, τους επιχειρηματίες από τους δημοσιογράφους και έχοντας μια ενδεχομένως εσφαλμένη αντίληψη, γιατί πολλές φορές ένα μέσο συνδέεται, μια εφημερίδα για παράδειγμα, με τα άρθρα γνώμης και όχι με τα ρεπορτάζ. Και εκεί υπάρχει ένα θέμα. Δηλαδή, εμείς που βγαίνουμε και είμαστε στο πεδίο και κάνουμε ρεπορτάζ, είμαστε οι αποδέκτες όλης αυτής της οργής και της αγανάκτησης, με πολλές φορές και κίνδυνο της προσωπικής μας ακεραιότητας. Και δεν έχω απάντηση σε αυτό, πέρα το ότι θα έπρεπε να υπάρχει μεγαλύτερη διαφάνεια και ότι ενδεχομένως δεν θα έπρεπε ένα μέσο να συνδέεται με τα άρθρα γνώμης που μπορεί να γράφει ένας που δεν είναι και δημοσιογράφος, αλλά περνάνε στην εφημερίδα, με το πραγματικό ρεπορτάζ. Ή ας πούμε ένας που, όπως υπόθηκε και πριν, βγαίνει για να κάνει ρεπορτάζ το οποίο θα πρέπει να βγει σε 1 ώρα και ενδεχομένως να κάνει και λάθη πάνω στην όλη βιασύνη ή να βγει το ρεπορτάζ και να βγει το θέμα, με κάποιον που κάνει long-term projects. Βέβαια αυτό δεν ενδιαφέρει τον κόσμο. Ο κόσμος θέλει να το πει, γιατί πλέον έχει αγανακτήσει και είναι σοκαριστικό για μένα να βγαίνεις, να λες πράγματα που ισχύουν με στοιχεία και ήμουνα εκεί, το είδα, το έχω καταγράψει και να μην σε πιστεύουν. Για μένα είναι σοκαριστικό και θέτει σε μεγάλο ερωτηματικά για το μέλλον της δημοσιογραφίας και πώς μπορεί αυτό το πράγμα να εξελιχθεί και ποιον θα είναι το μέλλον σε αυτό το επάγγελμα. Πάμε πλησιάζοντας προς το κλείσιμο της συζήτησής μας. Τα ερωτήματα είναι πάρα πολλά. Βλέπετε ότι το ζήτημα της μονοφωνίας έναντι της πολυφωνίας, το ζήτημα των νέων μεθόδων και εργαλείων δημοσιογραφίας, το ζήτημα της Εκκλησίας επίσης έχει περάσει. Το ζήτημα των αρνητών έχει περάσει. Να δούμε τι διαφαίνεται για την επόμενη μέρα. Και αν από αυτό που διαφαίνεται για την επόμενη μέρα είμαστε κάπως καλύτερα ενημερωμένοι και κάπως καλύτερα προετοιμασμένοι έστω και σε κάποιο πεδίο. Γιώργο, ρωτώ εσένα, όποιος επίσης θέλει κλείνοντας να τοποθετηθεί, όποια επιθυμεί να τοποθετηθεί, και σε ρωτώ λίγο αν θέλεις και συνδυαστικά, επειδή είναι πάρα πολύ φρέσκια και η αγορά. Την αγορά, διότι την παρακολουθήσαμε πέρυσι, όταν το IMED γινόταν ενός. Και πού να ξέραμε 1 χρόνο μετά και πού να ξέρες και όλοι μαζί ότι θα είμαστε σε αυτό το περιβάλλον και θα συζητάμε τη συνέχεια. Γιατί υπάρχει και συνέχεια και δεν υπήρξε μέχρι τώρα, υπάρχει και από εδώ και πέρα. Αυτό ακριβώς είναι, το από εδώ και πέρα. Όντως το Αγορά 2 τώρα που το είπες και το σκέφτομαι, έκανε και avant première πάλι στο IMED πέρυσι, τέτοιο καιρό ήταν, ακριβώς 1 χρόνο πριν περίπου. Πριν βγει, μερικές μέρες πριν βγει στους κινηματογράφους. Ναι, το τι θα γίνει από εδώ και στο εξής είναι. Και εμένα αυτό είναι, αν θέλετε, αυτό που με απασχολεί, είναι να μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε όλα αυτά τα μαθήματα που μας έδειξε, που ανέδειξε παγκόσμια η πανδημία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να χτίσουμε ένα καλύτερο αύριο τουλάχιστον. Το πώς δηλαδή είναι συνταρακτικό το γεγονός, το πώς αυτός ο ούτε καν μονοκύτταρος οργανισμός έχει ξεγυμνώσει το βασιλιά, και ότι όλα αυτά τα πράγματα που πραγματευόταν, αν θέλεις, και το Αγορά 2
ξαφνικά έπαψαν να υπάρχουν. Δηλαδή ήταν οι πολιτικές σκληρής λιτότητας, όχι στήριξη κρατικής μάλλον ελάχιστη αγορά, ελάχιστο κράτος, παντοδύναμη αγορά. Όλα αυτά τα πράγματα έχουν έρθει να αμφισβητηθούν πλέον ανοιχτά από μια νέα καινούρια κρίση, την τρίτη στη σειρά για αυτή τη χώρα. Είμαστε μπροστά και νομίζω ότι αυτό είναι που θα πρέπει όλοι οι ενεργοί πολίτες, όλοι μας, εμείς δηλαδή, οι ενεργοί πολίτες, θεωρώ τους δημοσιογράφους ενεργούς πολίτες όπως καταλάβατε, και τους κινηματογραφιστές και τον κόσμο της τέχνης και τέλος πάντων όλους εκείνους που ενδιαφέρονται για τα δημόσια πράγματα, θα πρέπει να έχουμε κωδικοποιήσει τα πράγματα και να μπορέσουμε να το βάλουμε σε μια σειρά και να μπορέσουμε να συζητήσουμε για την επόμενη μέρα. Αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να συμβεί. Και είναι πεδίο δόξης λαμπρών, ξέρετε, αυτό. Δηλαδή υπάρχει πολύς δρόμος μπροστά. Δεν είναι όπως το 2008. Υπήρχε μια πολύ καλή ερώτηση που πέρασε από μπροστά μας. Δεν είναι όπως το 2008 και την τραπεζική κρίση, όπου τότε για να διασωθεί ολόκληρο το τραπεζικό σύστημα έπρεπε να μετατοπιστεί όλο το βάρος αυτό στις μάζες, θα το πω έτσι, και να πληρώσουμε εκείνη την κρίση εμείς, γιατί αυτό συνέβη. Είναι διαφορετικά τα πράγματα πια. Γιατί τα ποσά που έχουν δοθεί δεν έχουν καμία απολύτως σχέση, παγκοσμίως μιλάω, δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με αυτό το οποίο συνέβη το 2008. Επομένως, και εδώ θα πρέπει εμένα μου κάνει τρομερή εντύπωση, να σας δώσω να καταλάβετε, στις 3 Απριλίου του 2020, όταν διάβασα στους Financial Times το editorial. Γνωρίζετε ότι η Financial Times είναι ένα έντυπο που απευθύνεται στους μεγάλους παίκτες της αγοράς, έτσι, και στους ανθρώπους με μεγάλη οικονομική επιφάνεια. Υπάρχει μέσα ένα ένθετο που λέγεται How to spend it, πώς να τα ξοδέψεις, έχει ρολόγια μέσα, σε παύλης, γιότ, ακριβά κτλ. Και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση που το editorial εκείνη τη στιγμή της παγκόσμιας καραντίνας έγραφε αυτό ακριβώς, ότι ο ιός ξεγυμνώνει τις αδυναμίες του κοινωνικού συμβολίου. Τεράστια εντύπωση που έκανε και σε πάρα πολύ. Αναπαράχθηκε με την ταχύτητα του φωτός. Το έλεγαν οι Financial Times αυτό, δεν το έλεγε ένα μέσο που είναι ταυτισμένο, αν θέλετε, με την αγορά. Επομένως, αυτή είναι μια συζήτηση η οποία ήδη βρίσκεται στο τραπέζι, όχι στην Ελλάδα δυστυχώς, παγκοσμίως όμως έχει ανοίξει, βρίσκεται μπροστά μας και χορεύει μπροστά στα μάτια μας. Πρέπει να συμμετέχουμε σε αυτήν. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα και νομίζω ότι θα δούμε κι άλλα στο μέλλον. Επαναλαμβάνω, το είπα και πριν, ότι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να αφήσουμε να γυρίσουμε σε πολιτικές πριν από την πανδημία. Θα πρέπει να προασπιστούμε τα συνταγματικά κατοχυρωμένα δικαιώματα για τα οποία έχει χυθεί αίμα πολλές φορές στο παρελθόν και θα πρέπει να πάμε μπροστά ως κοινωνία. Αυτό νομίζω ότι θα πρέπει. Ναι, Γιώργο, ολοκλήρωση, συγγνώμη. Όχι, έχω ολοκληρώσει αυτό. Παράλληλα παρακολουθώ τα ερωτήματα τα οποία έχουν έρθει. Είναι πολλά γύρω από την ποιότητα της ενημέρωσης και ξαναλέω κυρίως στην πολυφωνία. Ήρθε κάποιο ερώτημα που αναφέρεται στην τηλεεργασία και αν θα έπρεπε η ταινία να σταθεί παραπάνω. Να επαναλάβουμε και να το επαναλάβεις κυρίως εσύ, Γιώργο, κλείνοντας. Η ταινία αυτή έχει υλοποιηθεί, ενώ βρίσκεται σε εξέλιξη όλο αυτό το κύμα της πανδημίας, 1, 2, 3, είναι σίγουρα ένα μεγάλο κύμα. Ο καθένας τώρα που ξέρει κάτι παραπάνω ενδεχομένως να μπορεί και να το χωρίζει σε υποκατηγορίες. Είναι ένα μεγάλο κύμα όλη αυτή η πανδημία. Και αυτή η ταινία καταγράφηκε από εσένα και το IMED σε έναν παράλληλο χρόνο και παρουσιάζεται σε έναν παράλληλο χρόνο, σωστά? Ναι, έτσι είναι. Καταγράφηκε σε έναν
καταγράφεται σε παράλληλο χρόνο, παρουσιάζει σε παράλληλο χρόνο, ωστόσο και είναι μια πρώτη κατάθεση, να το πω έτσι, και ένα κουτί μέσα στο οποίο κλείστηκαν αυτοί οι πρώτοι 11-12 μήνες που κοντεύουμε τώρα, έτσι ώστε να είναι μια μαγιά για να μπορέσουμε να εξάγουμε τα συμπεράσματα που έλεγα πριν και να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μπροστά και να είμαστε παρόντες. Να είμαστε παρόντες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Και νομίζω πως από εκεί και στο εξής, όπως είπα, η πανδημία θα βρίσκεται μαζί μας για πολύ καιρό και όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία εξετάζει η ταινία είναι ήδη ανοιχτά. Η τηλεεργασία που βλέπω τώρα εδώ, μία ερώτηση κτλ. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα και πιστεύω ότι θα πρέπει να το εξετάσουμε σε μια επόμενη. Δεν θα μπορούσε να χωρέσει εδώ, γιατί είναι τελείως ένα τελείως άλλο ζήτημα, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να χωρέσει σε μια καινούργια δουλειά, σε μια άλλη δουλειά. Γιατί δημιουργεί μια νέα συνθήκη. Μια συνθήκη που έχει να κάνει με την καταπίεση εργατικών δικαιωμάτων, με την καταπίεση ανθρώπων, με την καταπίεση και με την ανασφάλεια που δημιουργεί σε σχέση με την κανονική εργασία που είχαμε όλοι συνηθίσει μέχρι αυτή την περίοδο. Αλλά αυτό είναι και το τι θα βρούμε μετά. Συγγνώμη, Άννα, μια τελευταία τοποθέτηση. Γιατί το λέει και στο έργο του ο Γιώργος, το τι θα γίνει μετά την πανδημία. Και τότε θα καταλάβουμε ποιες πραγματικά ανάγκες έχει η κοινωνία μας. Έχει ανάγκη από παπάδες, έχει από γιατρούς, έχει από φοιτητές ή από αστυνομικούς. Ουσιαστικά το ερώτημά μου για να κλείσουμε από όλους είναι ακριβώς αυτό που μόλις μας μοιράστηκε μαζί μας ο Γιώργος Ομουτάφης. Ποια είναι η ανησυχία σας, ποιο είναι το σημείο, επαναλαμβάνω, ότι με πάση περιπτώσει που στέκεστε για την επόμενη μέρα από όλο αυτό που ζούμε. Κώστα. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι διάβαζα στην εφημερίδα της προάλλης ότι 4 στις 10 επιχειρήσεις στο ενδιάμεσο του lockdown δεν έχουν ξανανοίξει. Το βλέπω και στη γειτονιά μου, το βλέπω και στον δρόμο. Είμαι πολύ προβληματισμένος για τι πρέπει να περιμένουμε το επόμενο διάστημα. Φοβάμαι ότι θα έρθουμε σε χειρότερη φάση από ό,τι ήμασταν στην αρχή των μνημονίων. Και αυτό υπάρχει κάτι άλλο. Αυτό φαίνεται, έτσι. Πρακτικά μετριέται. Αυτό που δεν μπορούμε να υπολογίσουμε εύκολα είναι η περιστολή των δικαιωμάτων, η διαφάνεια, η λογοδοσία, αυτό που πρέπει να δίνουν εξηγήσεις. Και νομίζω θα μας προβληματίσει πάρα πολύ και αυτό το επόμενο διάστημα και είμαι πολύ προβληματισμένος και μένει να φανεί. Σοφία. Εμένα νομίζω με φοβίζει πιο πολύ από όλα σε αυτό που έρχεται ο ίδιος ο φόβος. Νομίζω ότι τον ζούμε αυτή την περίοδο στη μέγιστη, στην πιο σκληρή μορφή που τον έχουμε ζήσει στις τελευταίες δεκαετίες. Υπήρχε πάντα ως εργαλείο τις τελευταίες δεκαετίες, ήταν ο φόβος του άλλου, ο φόβος του μετανάστη κτλ. Τώρα είναι ο φόβος της ύπαρξής μας. Και όχι μόνο είναι ο φόβος της ύπαρξής μας, για να το γυρίσω στην ατομική ευθύνη, είναι ο φόβος είμαι εγώ. Εγώ θα προκαλέσω κάτι σε μένα ή μπορώ να προκαλέσω και κάτι στους άλλους. Αυτό ως εργαλείο έχει μια τεράστια δύναμη με τρομακτικές, κατά τη γνώμη μου, επιπτώσεις που θα δούμε. Δηλαδή η ατομική ευθύνη, όλα αυτά με τις αναστολές των συγκεντρώσεων κτλ. Είναι ίσως μόνο η αρχή. Εμένα αυτό με φοβίζει περισσότερο. Ότι ζούμε το φόβος ίσως την πιο ισχυρή μορφή που τον έχουμε δει μέχρι τώρα τις τελευταίες δεκαετίες. Με αυτόν τον μονοκύτταρο οργανισμό. Αυτό είναι. Αλεξία. Εμένα με φοβίζει, υπόθηκε κιόλας, ο συνδυασμός του φόβου και της ανασφάλειας με αυτή τη συσσωρευμένη οργή και δεν ξέρω πού θα εκτονωθεί.
Όπως επίσης με προβληματίζει και οι ρατσιστικές και ξενοφοβικές εξάρσεις, αλλά και ο κοινωνικός στιγματισμός που πολλοί δημοσιογράφοι ακολουθούν βέβαια, και τα στερεότυπα. Όπως για παράδειγμα η Δυτική Αττική, όταν μπήκε στο κόκκινο, μιλήσαμε για συγκεκριμένες ομάδες που διασπείρουν τον ιό. Οπότε αυτό και εγώ ζώντας στην περιοχή και κάνοντας ρεπορτάζ εκεί συνεχώς, δέχτηκα όλο αυτό το φόβο, την ανασφάλεια, αλλά και μια οργή, γιατί μας στιγματίζουν, γιατί μας περιθωριοποιούν ακόμα περισσότερο. Οπότε δεν ξέρω όλο αυτό πού θα οδηγήσει και πώς μπορεί να αντιστραφεί όλο αυτό το κλίμα που έχει ήδη δημιουργηθεί. Αλλά πέρα όλων αυτών θα ήθελα να πω ότι η πανδημία τόνισε την ανάγκη αυτού που πάντα θα έπρεπε να είναι η δημοσιογραφία. Να υπάρχει έρευνα πριν τις συνεντεύξεις, να υπάρχει αξιόπιστη δημοσιογραφία και να υπάρχουν και στοιχεία. Και γι' αυτό θα πρέπει να παλέψουμε. Έλενα. Εγώ θα μείνω σε αυτό που είπε ο Κώστας ο Κουκουμάκας και θα πρέπει, συμμερίζομαι δηλαδή την ανησυχία του για την επόμενη μέρα. Η πανδημία, δεν θέλω να μιλήσω για το φόβο, αλλά θα ήθελα να... Τα διδάγματα που μας αφήνει τώρα η πανδημία δεν μπορούμε να τα αποσαφηνίσουμε, γιατί φυσικά εξελίσσεται και μας επηρεάζει όλους. Αλλά θα ήθελα αυτό που είδαμε στο ντοκιμαντέρ του Γιώργου, τον πολίτη που βοηθάει τους χρήστες ναρκωτικών και λέει ότι θέλει να πάρει το μάθημα η κοινωνία, να μην περνάνε αδιάφορα οι άνθρωποι γύρω μας. Θα ήθελα πολύ να σταθούμε ως κοινωνία σε αυτό και εμείς ως δημοσιογράφοι να το προβάλλουμε περισσότερο. Δεν είναι εύκολο να καταγράψουμε όσα συμβαίνουν ενώ εξελίσσεται η πανδημία. Λένε πως οι πανδημίες τελειώνουν. Θα μπορούσε ένα τέτοιο τέλος να συνοδεύεται από την αρχή της ενδυνάμωσης του ρόλου του δημοσιογράφου και που θα ενισχύσει ίσως και τη συλλογική βούληση. Αυτό θα πρέπει να είναι το ζητούμενο. Όπως και αυτό που είπες, Άννα, εσύ στην εισαγωγή σου, η υποχρέωσή μας είναι να παραμείνουμε παρόντες, αλλά και αυτό που είπε και ο Στρατής, που η δημοσιογραφία οδηγείται σε ένα restart, σε ένα νέο περιβάλλον, νέο περιβάλλον παραγωγής περιεχομένου, οδηγείται σε μια νέα τάξη πραγμάτων ίσως, νέα δεδομένα θα έρθουν για τη δημοσιογραφία και όπου ως κοινωνία αλλά και ως δημοσιογράφοι, και με αυτό θα κλείσω, αυτό που είπε ο Γιώργος Αυγερόπουλος, να αποκωδικοποιήσουμε τα μαθήματα, που μας δίνει αυτή η πανδημία και εμάς τους δημοσιογράφους και να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο αύριο και για το χώρο της δημοσιογραφίας αλλά και ως κοινωνία, μακάρι. Γιάννη. Τώρα μιλάω. Ναι, έχετε δίκιο. Σας έχω πάει με τη σειρά που βλέπουμε τις οθόνες. Να μιλήσω εγώ δηλαδή τώρα ή όχι? Πώς με βλέπεις? Για μίλησε εσύ. Θα μιλήσει μετά ο Γιάννης Νικολεσίδης. Πώς θέλετε. Η δεξιότητα, αν ήμουν μουσικός και η ικανότητά μου να παίζω μουσική, θα ήταν μη απαραίτητη τον καιρό αυτό. Και θα με οδηγούσε σε ένα άλλο πράγμα, να πρέπει να ανακαλύψω μια νέα δεξιότητα. Θα μου δημιουργούσε ένα κομμάτι και ένα σύστημα υποταγής, ότι θα πρέπει να υποταχθώ σε νέα δεδομένα. Τώρα που είμαι δημοσιογράφος και που πληρώνω από ένα μέσο, θα πρέπει να βρω και έναν τρόπο να ενσωματωθώ στο μέσο αυτό, διότι βλέπω τους υπόλοιπους γύρω μου και δεν έχουν δουλειά. Θέλω να πω λοιπόν με έναν περιφραστικό λόγο, αλλά να το κάνω πιο κοντά, ότι αν βγούμε από αυτή την πανδημία, ας πούμε, του χρόνου τέτοια εποχή και μπορούμε να συμπεριφερόμαστε κανονικά, θα έχουν περάσει μια σειρά από πολύ ενδιαφέροντα μέτρα, τα οποία όμως θα έχουν δημιουργήσει ένα άλλο κλειό γύρω-γύρω από το κοινωνικό σύνολο. Αυτό εδώ πέρα το πράγμα, με μένα μου μοιάζει ότι η πανδημία, όπως και η κρίση κτλ., είναι μια καινούργια ευκαιρία στην παγκόσμια πολιτική ιστορία. Τους δίνει μια καινούργια ευκαιρία. Και αυτή την καινούργια ευκαιρία θα πρέπει με κάποιο τρόπο εμείς ως σκεπτόμενοι άνθρωποι να την αντιμετωπίσουμε. Τέλος. Γιάννη, εσύ μιλάτε. Εδώ συμφωνώ με όλα όσα υπόθηκαν. Η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι η πανδημία θα φύγει, κάποια στιγμή θα φύγει. Το ερώτημα είναι τι θα αφήσει πίσω της. Όλα αυτά που υπόθηκαν, δηλαδή είμαι σχεδόν σίγουρος ότι το θέμα που έθεσε και ο Γιώργος Αυγερόπουλος
για την ευέλικτη εργασία, για την τηλεργασία, είναι ένα πράγμα το οποίο είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα μείνει. Με προβληματίζει πάρα πολύ η κατάργηση του 8ωρου. Με προβληματίζει επίσης πάρα πολύ η καταστολή και η περιστολή των δικαιωμάτων μας. Με αφορμή το πρόσχημα της πανδημίας και ίσως και όχι μόνο. Να θυμίσω εδώ και ως άνθρωπος που κατεβαίνει σε διαδηλώσεις και πορείες και τα λοιπά και τις καλύπτω, και όχι μόνο εγώ, όλοι οι συνάδελφοί μου, το νέο δόγμα της ελληνικής αστυνομίας για την προστασία μας είναι ότι κατά τη διάρκεια των διαδηλώσεων πρέπει να καθόμαστε σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Και όλο αυτό γίνεται για την ασφάλειά μου. Είναι κάτι που με προβληματίζει ιδιαίτερα. Πριν καν φοβηθώ να έχει σκεφτεί κάποιος ότι μπορεί να πάθω κάτι. Είναι κάτι που είναι τροφή για σκέψη. Και ένα από τα πράγματα επίσης που με φοβίζουν, το είπε πολύ εύστοχα ο κύριος Ζερβουδάκης στην ταινία του Γιώργου του Αυγερόπουλου, είναι ότι δυστυχώς εκπαιδευόμαστε και προφανώς εκπαιδεύονται και οι νέες γενιές, όχι για την ατομική ευθύνη, αλλά για το ατομικό όφελος. Ο Μπάμπης ο Παπαδόπουλος τότε. Συγγνώμη, νόμιζα ότι ήταν ο κύριος Ζερβουδάκης. Ο Μπάμπης ο Παπαδόπουλος. Πένια. Αυτό που θέλω εγώ να πω και αυτό που πραγματικά με φοβίζει είναι ότι βλέπουμε πώς θα κινηθεί η κατάσταση από τον τρόπο που δαπανώνται τα χρήματα που δεν έχουμε. Έχουμε ανασύσταση της ομάδας ΔΕΛΤΑ, θα φτιάξουμε μια αστυνομία για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, μια για τα πανεπιστήμια, την οδός, νέα οχήματα. Βλέπω ότι ενισχύεται η καταστολή και κάπως έτσι φαίνεται προς τα που θα κινηθούμε. Εύχομαι να τους χρειαστεί, γιατί σημαίνει ότι κάποιοι θα έχουν ξεκινήσει να διεκδικούν αυτά που πρέπει και που έχουμε αρχίσει να τα βάζουμε σε εισαγωγικά και σε πολλά ερωτηματικά. Μαριάννα. Συμφωνώ με όλα όσα είπαν μέχρι στιγμής. Εγώ θέλω να τελειώσω με κάτι λίγο πιο αισιόδοξο. Πως ενώ τώρα μας φαίνεται αδιανόητο, θεωρώ πως αργά γρήγορα θα επιστρέψουμε, θα επανέλθουμε στη ζωή όπως την ξέραμε, θα ξαναγκαλιαστούμε, θα φιληθούμε, θα βγούμε για ποτό. Και Γιώργο, μας χρωστάς και ένα πάρτι για την ταινία, όπως αυτό. Το συζητάω. Και εννοείται πως θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα θέματα που αναφερθήκαμε απόψε, αλλά τουλάχιστον θα ζούμε όπως ξέραμε, γιατί τώρα αυτό που βιώνουμε είναι κάτι λίγο δυστοπικό. Φίβη. Και εμένα με ανησυχούν πραγματικά όλα, ειδικά και αυτά που είπε ο Κουκουμάκας. Δηλαδή και εγώ έχω δει τόσα μαγαζιά, ειδικά στη γειτονιά, δηλαδή όχι στο κέντρο, που δεν θα τα βγάλουν πέρα, απλά δεν θα τα βγάλουν πέρα. Θα είναι μια τραγωδία, νομίζω, οικονομική που θα γελάμε, θα λέμε δουνουτού και θα γελάμε. Και επίσης αυτό που φοβάμαι ότι χρησιμοποιούν ότι για να μην κολλήσουμε εμείς ο ένας ο άλλος, γι' αυτό αναγκαστικά έχω κολλήσει με το ότι δεν πάω εκεί γιατί δεν πρέπει, δεν πάω εκεί γιατί μπορεί να υπάρχει το πρόστιμο, θα πρέπει να στείλω μήνυμα. Όλο αυτό που πες σαν δημοσιογράφος, εγώ είμαι super privileged. Εγώ μπορώ να κυκλοφορώ όποτε θέλω, 20 ώρες, 24 ώρο. Αλλά οι υπόλοιποι άνθρωποι έχουν πλέον συνηθίσει ότι δεν μπορώ να κάνω αυτό, δεν μπορώ να πάω εκεί. Και προφανώς υπάρχει οργή όταν βλέπουν ότι η κυβέρνηση τα τηρεί τα μέτρα, μία δεν τα τηρεί καθόλου και πάει βόλτα στον Εύδηλο, που σαν Ικαριώτησα ξέρω και ακριβώς που είναι αυτό το σπίτι, δηλαδή πραγματικά είναι μπροστά στο λιμάνι, είναι εκεί που δηλαδή όλα φαίνονται, δηλαδή τέλος πάντων. Και θεωρώ ότι δεν πρέπει να συνηθίσουμε, αλλά θα μείνω στο αισιόδοξο ότι, ας πούμε αυτό με τις πορείες, πάντα συνήθως οι αστυνομικοί πάντα θα προσπαθήσουν να σε βάλουν κάπου, να σου πούνε δεν μπορείς να πας εκεί. Θα το κάνουν όμως αυτό, δεν είναι μόνο ένας, μόνος του, 2-3 μόνοι τους. Άμα είναι όταν ξαφνικά δούνε 10 κάμερες να έρχονται, σχεδόν πάντα κάνουν πίσω. Γιατί βλέπουν ότι είναι οι πολλοί που πάνε και λένε όχι, δεν έχεις το δικαίωμα να με κρατήσει από εδώ πέρα, θα πάω. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε και πιο ενωμένοι, να μην λειτουργούμε αν λειτουργούμε πιο ενωτικά, ειδικά όταν είναι κάτι που είναι σωστό και δίκαιο, πιστεύω ότι δεν θα έχουν και τα μούτρα στην τελική να μας πούνε δεν ξέρω, τώρα πρέπει να μένετε εκεί πέρα. Το ξέρω ότι η πορεία έχει πάει βόλτα εκεί, εσύ εδώ. Θέλω να πιστεύω ότι
θα μπορούμε να συνεχίσουμε να είμαστε πιο ελεύθεροι και πριν φύγει η πανδημία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για τη συμμετοχή σας και αυτή τη συζήτηση που κάναμε. Θα μπορούσαμε να συζητάμε για ώρες και μέρες ακόμα. Η συζήτηση ήταν προγραμματισμένη να κρατήσει 1,5 ώρα και έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ τις 2 ώρες και βάλε. Είναι πάρα πολλά τα ερωτήματα που λαμβάνουμε, Γιώργο, για το πού μπορεί ο κόσμος να δει ή να ξαναδεί την ταινία. Επαναλαμβάνω και υπενθυμίζω ότι σήμερα έγινε η προβολή της avant première της ταινίας Παρόντες στο πλαίσιο της έναρξης του φόρουμ του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED, με αφορμή και τη συμπλήρωση των 2 χρόνων. Και από εδώ και στο εξής, πλέον η ταινία οδεύει προς συμμετοχές, αλλά και θα έχουμε σύντομα νεότερα για την προβολή αυτής. Σωστά, δεν τολμώ να μιλήσω για αίθουσες. Το εύχομαι. Όχι, νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς. Αλλά νομίζω ότι... θα γίνει η πρεμιέρα της μετά και τέλος πάντων... ναι, είναι λίγο περίεργο, δεν σας κρύβω, το να γίνονται τέτοια πράγματα από το διαδίκτυο. Γιατί είναι αλλιώς να βλέπεις τον κόσμο στα μάτια, να σε ρωτάνε απευθείας, να ακούς τη φωνή τους, να τον ακούς αν γελάει κατά τη διάρκεια της προβολής ή αν εξοργίζεται τις αντιδράσεις του κόσμου. Ναι, και δεν έχουμε συνηθίσει έτσι. Αλλά τι να κάνουμε, ας είναι μια χαρά και θα πάμε για τα επόμενα τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι όλους. Σύντομα νεότερα θα έχετε για την ταινία, για τους παρόντες. Κάπου εδώ κλείνει η πρώτη μέρα του φόρουμ μας, του τριήμερου Forum Reflect, Reform Restart. Βεβαίως ακολουθούν 2 εξαιρετικά ενδιαφέρουσες ημέρες, με το Reform να φιλοξενεί πάρα πολλά, βλέπετε εδώ και το πρόγραμμα των 3 ημερών, workshops και παρουσιάσεις, καθώς επίσης flash sessions, panels, πάντα με επιφανείς αναλυτές της δημοσιογραφίας από την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Η τρίτη μέρα, το Restart, είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα επίσης τα όσα πρόκειται να συζητηθούν αναφορικά με το slow journalism, αυτό που ονομάζουμε αργή δημοσιογραφία, και μην πηγαίνει το μυαλό όσων δεν είστε δημοσιογράφοι σε κάτι αργό, που είναι λίγο στο αυτονόητο ότι χρειάζεται χρόνο ο δημοσιογράφος για να ψάξει αυτό το οποίο αναζητά. Και να το ψάξει και να το βρει σε χρόνο τετέ και να μπορέσει να το πει με ακρίβεια, μας φτάνουν σε καταστάσεις όπως αυτή που συζητάμε σήμερα, για πολύ σοβαρά και επικίνδυνα θέματα. Μπορείτε να μπείτε να δείτε αναλυτικά το πρόγραμμα και των 2 επόμενων ημερών, αύριο και μεθαύριο, στην πλατφόρμα που έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά και μόνο και στην οποία οι περισσότεροι τώρα μας παρακολουθείτε, γιατί εκπέμπουμε και από την πλατφόρμα των διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και από την πλατφόρμα του Φόρουμ. Είναι λοιπόν forum.imed.org. Εκεί μπορείτε να κάνετε και την εγγραφή σας και να δείτε και να επιλέξετε τι θα θέλατε να παρακολουθήσετε, πού θα θέλατε να συμμετάσχετε. Αυτά από εμάς. Είστε επανειδήν. Καλό βράδυ σε όλους. Καλή συνέχεια σε όσους μας παρακολουθείτε και από το εξωτερικό. Γεια σας.